Sportscast επεισόδιο 45. Αυτή τη φορά με έναν συνάδελφο, με το Θάνο Λακιώτη, στην άλλη άκρη της οθόνης και στην όχι και τόσο μακρινή αλλά αγαπημένη Κύπρο. Καλησπέρα Θάνο. Καλησπέρα, Πέτρο. Εδώ να πω ότι ο Θάνος γεννήθηκε και μεγάλωσε στην Αθήνα. Μένει τώρα αυτή τη στιγμή στην Κύπρο, στη Λευκοσία. Ξέρετε όλοι πόσο οι Έλληνες αγαπάνε την Κύπρο και οι Κύπροι την Ελλάδα. Έτσι. Και κάνει τη δουλειά που ξεκίνησε να κάνει στην Ελλάδα. Ξεκίνησε να την κάνει συνεχίζει να την κάνει και στην Κύπρο. Μάλλον νομίζω και μεγαλύτερη επιτυχία. Ε, Αρχικά θέλω να μου πεις πώς είσαι και πόσο καιρό είσαι στην Κύπρο και εργάζεσαι ως αθλητικός δημοσιογράφος. Καλησπέρα, είμαι μια χαρά. Είμαι τα τελευταία 7,5 χρόνια, από τον Μάιο του 2018, που μετακόμισα εδώ στην Κύπρο. Και εντάξει, ασχολούμαι κανονικά με το επάγγελμα. Ουσιαστικά στην Ελλάδα δεν είχα ασχοληθεί με την τηλεόραση. Ήμουνα σε μια αθλητική εφημερίδα εδώ, μάλλον εκεί. Και όταν μετακόμισα είχα την ευκαιρία να κάνω τα πρώτα μου βήματα στην τηλεόραση. Οπότε και μου βγήκε σε πολύ καλό αυτό. Ναι. Η απόφαση πώς πάρθηκε να μετακομίσεις στην Κύπρο? Κοίταξε, η μητέρα μου είναι Κύπρια. Είναι πολύ απλό. Ναι. Η μητέρα μου είναι από εδώ. Αλλά ζούσε πολλά χρόνια στην Ελλάδα. Δηλαδή είχε μετακομίσει στα 19 της το 1988 Για να σπουδάσει. για να δουλέψει Α, βασικά. οκ. Και επέστρεψε και αυτή το 2018. Δηλαδή ήταν ουσιαστικά. Είχα πάρει και εγώ την απόφαση να έρθω στην Κύπρο για δουλειά και όλα αυτά, αλλά είχε πάρει και εκείνη την απόφαση να επιστρέψει λόγω της δύσκολης κατάστασης που βιώναμε στην Ελλάδα, λόγω και της κρίσης των μνημονίων, καταλαβαίνεις δηλαδή. Οικογενειακά δηλαδή κατεβήκατε. Ναι, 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 ναι. Ναι. Άρα τον μπαμπά το γνώρισε στην Ελλάδα. Ναι. Ναι. Οκ. Στην Αθήνα. Στην Αθήνα, αν και είχε... ζούσε στο χωριό του τότε έξω από τη Θήβα, Ναι. πήγαινε, ερχόταν, γνωριστήκανε και εγκαταστάθηκαν στην Αθήνα. Μμμ. Και εσύ μεγάλωσες στην Αθήνα, στην Ηλιούπολη, αν δεν κάνω Στην λάθος. Ηλιούπολη, ναι, στην Ηλιούπολη. Έχουμε και εμείς εδώ στη Θεσσαλονίκη Ηλιούπολη. Άνω και κάτω, το ξέρω, όπως Ναι. και εμείς έχουμε άνω και κάτω. Εγώ Αν και μεγάλωσα στην νομίζω, κάτω Ηλιούπολη. αν και νομίζω η δικιά σας είναι πιο μεγάλη σε πληθυσμιακά. Πιο μεγαλύτερη εσείς. 120.000 και έχει δικό της Δήμο. Ουσιαστικά είναι Δήμος Ναι. Ηλιούπολης, ξεχωριστός. Και με τον Καλλικράτη, για να σου δώσω να καταλάβεις, όπου ενώθηκαν κάποιοι Δήμοι, η Ηλιούπολη δεν ενώθηκε με κανέναν Δήμο. Ναι. Παρέμεινε μόνη της. Ναι, εμάς όχι, εδώ είναι μέρος του Δήμου που μένω και εγώ, του Δήμου Παύλου Μελά, Μμμ. και είναι σαν να λέμε γειτονιά, γιατί οι τρεις βασικές περιοχές είναι η Πολύγνη, η Σταυρούπολη και η Ευκαρπία του Δήμου, και Μμμ. η Ηλιούπολη είναι στην ουσία μέρος της Σταυρούπολης, δηλαδή είναι Ναι, ναι, γειτονιά. κατάλαβα, κατάλαβα, κατάλαβα. Αλλά υπάρχει όντως αυτό που λες, άνω και κάτω Ηλιούπολη, και εγώ τα παιδικά μου χρόνια εκεί, πριν έρθω σε αυτό το σπίτι που μένω τώρα, εκεί στην Ηλιούπολη μεγάλωσα. Στην Άνω Αχαρά. Ηλιούπολη, Στην οπότε Άνω Ηλιούπολη. ναι, Εγώ ήμουνα στην κάτω. στην κάτω. Ε, Θέλω να μου πεις λίγο πώς είναι η δουλειά του αθλητικού δημοσιογράφου για αυτούς που δεν ξέρουν, και Μμμ. πόσο μάλλον του παρουσιαστή σε δελτίο αλλά και sportscaster. Δηλαδή, ένας ακούει τι δουλειά κάνεις, είσαι αθλητικός δημοσιογράφος ή αθλητικογράφος όπως το λένε πολλοί. Αν Ναι, και το σωστό είναι το αθλητικός δημοσιογράφος, γιατί μας αποβαθμίζει πολλές φορές το αθλητικογράφος. δεν θα Ε, διαφωνήσω. αλλά πολλοί δεν ξέρουν τα παρακλάδια, ότι είναι άλλο να είσαι παρουσιαστής, άλλο να είσαι sportscaster, άλλο να γράφεις σε εφημερίδα, άλλο να γράφεις σε site. Πώς είναι για σένα? Υπάρχουν πολλά παρακλάδια, όπως το είπες. Δηλαδή, είναι άλλο το να δουλεύεις σε μια εφημερίδα. Εγώ από εφημερίδα ξεκίνησα. Άλλο το να δουλεύεις σε site. Πίστεψέ με, υπάρχει μεγάλη διαφορά γράφοντας εφημερίδα και γράφοντας σε site. Mhm. Για μένα, όσοι έμαθαν δημοσιογραφία, έμαθαν να γράφουν σε εφημερίδα, έχουν ένα πλεονέκτημα. Και θεωρώ ότι είναι τυχεροί όσοι ξεκίνησαν από εφημερίδα. Είναι μεγάλο σχολείο. Ναι. Και ευτυχώς για μένα, έστω και στα τελειώματά της, την πρόλαβα την εφημερίδα. Mhm. Τέλος πάντων, είναι διαφορετικό όμως, θέλει μια εντελώς διαφορετική προσέγγιση το πώς να γράφεις ένα κείμενο, για παράδειγμα, στο site, ένα κείμενο στην εφημερίδα, γιατί έχει τους α, περιορισμούς, όπως έχει ένα κασέ, για παράδειγμα, το κεντρικό θέμα πρέπει να είναι π.χ. μέχρι 250 λέξεις και τα γύρω-γύρω, ξέρω εγώ, 180, καταλαβαίνεις, και πρέπει να Ναι. τα χωρέσεις όλα. Πρέπει δηλαδή να λειτουργείς
να στροφάρει ο εγκέφαλός σου και να λες ότι έχω αυτές τις ειδήσεις και θα πρέπει να τις χωρίσω καθ' αυτόν τον τρόπο, να κάνω τη σωστή αξιολόγηση και να τα γράψω με τέτοιο τρόπο ώστε να μην χάσω την είδηση, να μεταφέρω την είδηση, αλλά σε περιορισμένο χώρο. Είναι ένα challenge. Είναι Και το αντίθετο από τα μαθαίνοντας site αυτό. Ακριβώς, το αντίθετο από που τα έχει site. άπλετο χώρο. Άπλετο χώρο, ναι. Άπλετο χρόνο, όχι. Γιατί σου Όχι. λέει ότι πρέπει να προλάβεις την είδηση, μπαμ, κατευθείαν. Δηλαδή πρέπει να κάτσεις να γράψεις την είδηση γρήγορα, βάζεις ένα περισσότερα σε λίγο για παράδειγμα και συμπληρώνεις. Αλλά έχουμε και το. Εμείς το γράψαμε πρώτοι, με διαφορά λεπτών. Α, Υπάρχει και υπάρχει, αυτό υπάρχει και το. στην Κύπρο αυτό. Στην Ελλάδα υπάρχει, το ξέρω ότι υπάρχει. Στην Στην Ελλάδα υπάρχει Κύπρο. σίγουρα. Στο Ναι, επιβεβαιώνω κι εγώ. ναι, το αντιλαμβάνομαι. Στην Κύπρο όχι σε τέτοιο βαθμό. Δηλαδή δεν θεωρώ ότι υπάρχει τόσο μεγάλος ανταγωνισμός στα δευτερόλεπτα, για παράδειγμα. Ναι, ναι, Τουλάχιστον από ό,τι έχω αντιληφθεί. ναι. Αλλά ναι, είναι διαφορετικό. Η τηλεόραση από την άλλη απαιτεί κάτι άλλο. Για παράδειγμα, εγώ όταν προετοιμάζω το δελτίο ειδήσεων, τι κάνω. Έχουμε κάποιες ειδήσεις τέλος πάντων της ημέρας, τις οποίες θα πρέπει να τις αξιολογήσουμε. Ή για παράδειγμα, υπάρχουν κάποια παιχνίδια τα οποία έγιναν την προηγούμενη μέρα. Θα πρέπει να κάνω τον απόϊχο. Απόϊχος τι είναι? Όχι απλά να πω τι έγινε στο παιχνίδι, ότι μπήκε το τάδε γκολ, ξέρω εγώ ότι η τάδε ομάδα νίκησε και τι έγινε παραπάνω. Τι είπε ο τάδε προπονητής, αν υπάρχουν παράπονα από τη διαιτησία. Καταλαβαίνεις. Να βάλουμε δηλώσεις, να βάλουμε το ένα, να βάλουμε το άλλο. Το καλό εδώ στην Κύπρο σε σχέση με την Ελλάδα είναι ότι στα δελτία ειδήσεων δίνουν παραπάνω χρόνο στα αθλητικά. Δηλαδή, βλέπεις τα δελτία ειδήσεων στην Ελλάδα να δίνουν, ξέρω εγώ, να έχουν το πολύ δύο θέματα, τρία θέματα, κάποια κανάλια. Ναι. Στην Κύπρο, minimum ξεκινάμε από τα τέσσερα. Οκ. Αυτό είναι Minimum. σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό το ότι δίνεται περισσότερος χρόνος στο αθλητικό κομμάτι. Δηλαδή, είναι σαν να πηγαίνεις μια εικοσαετία πίσω στην Ελλάδα, δηλαδή αν γυρίσεις το χρόνο 20 χρόνια πριν, στα κανάλια της Ελλάδας, τα ιδιωτικά κανάλια, τα αθλητικά ήταν τόσα περίπου. Ναι, Τρία με τέσσερα θέματα. Είχε και αθλητικές εκπομπές. ναι, Ναι, εντάξει, αθλητικές εκπομπές εδώ σε ελεύθερο κανάλι δεν υπάρχουν, υπάρχουν όμως σε συνδρομητικά. ναι. Όπως υπάρχουν και στην Ελλάδα. Εντάξει, παίζει ρόλο και πόσο κόσμο παρακολουθεί, είναι λιγότερο Ναι, ναι, ναι. συνδυασμό κλπ. κλπ. Ναι, προφανώς, προφανώς. Και σε σχέση με το sportscasting που κάνεις, πόσο διαφορετικό είναι το δελτίο. Τελείως διαφορετικό. Είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Μιλάμε για άλλο πράγμα, διότι άλλο το να περιγράφεις ένα παιχνίδι και άλλο το να παρουσιάζεις μια είδηση, ένα ρεπορτάζ και όλα αυτά. Όταν παρουσιάζεις, ας πούμε, ένα δελτίο ειδήσεων, έχεις γράψει το on που λέμε, το κείμενο, και το έχεις το auto και μετά και το διαβάζεις και μετά παίζεις το ρεπορτάζ. Το παιχνίδι που περιγράφεις, ένα παράδειγμα, ένα ποδοσφαιρικό παιχνίδι, καταρχάς χρειάζεται να έχεις διαβάσει από πριν, το πιο σημαντικό, να μελετήσεις τους παίκτες έναν για παράδειγμα, ειδικά όταν έχεις να κάνεις με μια ομάδα όχι και τόσο γνωστή. Το πιο εύκολο για μένα είναι να κάνεις ένα Real Barcelona. Ναι, Τους παίκτες τους ξεχωρίζεις. ναι. Το τι γίνεται πριν το βλέπεις πάρα πολύ εύκολα. Μμμ. Οπότε για μένα το να κάνεις ένα Real Barcelona, όσο εντυπωσιακό και αν ακούγεται, που είναι εντυπωσιακό, δεν το συζητάμε αυτό, είναι πιο εύκολο από το να κάνεις ένα Valladolid Eibar για τη Σεγούντα. Ισχύει. Είναι τελείως διαφορετικό. Θέλει την προετοιμασία του, θέλει να κάτσεις να μελετήσεις και τα προηγούμενα παιχνίδια και αν, ας πούμε, ο προπονητής της μιας ομάδας παίζει το τελευταίο του χαρτί. Μου έτυχε πρόσφατα αυτό, γι' αυτό το λέω. Δηλαδή, καθόμουν και τα διάβαζα. Και από εκεί και πέρα, επειδή δέχομαι και πολύ συχνά αυτή την ερώτηση, το πώς μπορώ και ξεχωρίζω τους παίκτες, γιατί έχει και αυτό το ενδιαφέρον του, δεν είναι τόσο δύσκολο. Δηλαδή, έχεις στα χαρτιά σου κάτω, για παράδειγμα, εγώ έχω ένα βιβλιαράκι και γράφω τις εντεκάδες με τη διάταξη και τους αριθμούς των παικτών. Ναι. Οπότε, σιγά σιγά βλέποντας τους αριθμούς, ξεχωρίζοντας από τις φανέλες, από την κόψια, από το κούρεμα, από τα παπούτσια που φοράει ο ένας, από το χρώμα του δέρματος και Ναι. από την θέση που παίζει και το πόδι που χρησιμοποιεί, σιγά σιγά το puzzle συμπληρώνεται. Ναι. Και όταν το κάνεις Οπότε, περισσότερες φορές είναι πιο εύκολο ναι. μετά. Οπότε δεν είναι.
ναι, μεν ακούγεται δύσκολο, περίπλοκο και όλα αυτά, αλλά στην πραγματικότητα, άμα κάτσεις και το εξασκήσεις, τον βρίσκεις τον τρόπο. Ναι. Δεν είναι τόσο δύσκολο δηλαδή όσο ακούγεται ή τόσο, πώς να σου το πω, τόσο περίπλοκο. Εμένα, Μπορεί που να σου μου, φαίνεται, ναι. εμένα μου έχουν κάνει την ερώτηση που δεν έχω κάνει ποτέ sportscasting σε τηλεόραση. Μμμ. Περιγραφή μόνο σε ραδιόφωνο έχω κάνει και αυτό από γήπεδο, από booth γηπέδου δηλαδή και όχι ολόκληρο τον αγώνα, μέρος του αγώνα. Είναι Ε, πολύ πιο δύσκολο αυτό, θεωρώ. Σίγουρα. Όλο τον αγώνα είναι ακόμα πιο δύσκολο, αλλά το μέρο του αγώνα είναι και Μμμ. αυτό δύσκολο γιατί πρέπει να τα πει όλα σε μικρό χρονικό διάστημα που σου δίνουν γιατί πρέπει να πάνε και σε άλλα γήπεδα. Αλλά το δύσκολο τη υπόθεση είναι ότι εκεί ε, δεν έχεις τα τεχνολογικά κομμάτια που έχεις π.χ. εσύ όταν κάνεις La Liga. Γιατί πολλοί Ναι. μου λένε έχετε λέει στο monitor ποιος παίχτης έχει την μπάλα. Λέω, Όχι, όχι, δεν όχι. Δεν νομίζω. δεν παίζουμε FIFA. Ναι, λέω δεν γίνεται αυτό. Δηλαδή, και πολλέ φορέ κάνει λάθο να παίχτη και ψάχνει να βρει ποιο πανηγύρισε, ποιο νούμερο είναι όταν είναι σε κανένα στημένο, καμία στατική Ναι, φάση. ναι, ναι, ναι. Έχει Παίζουν τη πολλά δυσκολία του. ρόλο. Και στο Έχει τη γήπεδο δυσκολία του. είναι διαφορετικό γιατί και κάρτε να ψάξει να βρει ο διαιτητή που θα τη δώσει. Ενώ Μμμ. στο booth σε εισαγωγικά είναι πιο εύκολο γιατί θα σου δώσει το replay Μμμ. ο σκηνοθέτη. Οπότε θα σε βοηθήσει κιόλα άμα δεν το έχει βρει με την πρώτη. Κοίτα, αν πας να κάνεις παιχνίδι για την τηλεόραση, στο γήπεδο μέσα, δηλαδή να το περιγράψεις, σου έχουν και μια δεύτερη οθόνη. Σου έχουν και την οθόνη με την ζωντανή ροή, με τα replay και όλα αυτά και σου Ναι, έχουν και μια παράλληλη, για παράδειγμα. Εμένα μου έχει ναι. τύχει και στο GASP και στην ΑΕΚ Arena που έχω περιγράψει παιχνίδια εδώ στην Κύπρο. Υπάρχει αυτό το πράγμα. Δηλαδή υπάρχει και μια δεύτερη οθόνη, υπάρχει η ζωντανή ροή και η δεύτερη οθόνη, μια δεύτερη κάμερα ουσιαστικά Ναι, που μπορεί να σου κάνει κοντινό κάποιο παίκτη ή να τον ξεχωρίσει από τον αριθμό στο σορτσάκι, για παράδειγμα. Ότι ναι, είναι αυτό. Άμα δεν είσαι σίγουρο ποιο είναι. ναι, Κατάλαβες. Οπότε είναι αυτό. Οπότε ναι, έχεις τρόπους, υπάρχουν τρόποι για ναι. να τους ξεχωρίσεις. Μμμ. Πάω λίγο πιο ειδικά. Από όσο Ναι, ξέρω και έχουμε μιλήσει και ο Φερ, περιγράφεις κυρίως αγώνες της La Liga για να μην πω αποκλειστικά, γιατί δεν είμαι, ενώ από τον Booth. ναι. Κάνω και από φέτος Champions League και Europa και εθνικές ομάδες. Α, Έχουμε ξεκινήσει και Κυπριακό σε δεν αυτό το. κάνεις, ενώ Κυπριακό έκανα μέχρι και πριν από 2 χρόνια. Τώρα ναι, έχω επικεντρωθεί περισσότερο, ήθελα να έχω μια περισσότερη εξειδίκευση ναι. Είναι στην σημαντικό La στον Liga. κλάδο μας. Σίγουρα, σίγουρα, σίγουρα. Αλλά Το να ασχολείσαι και με έχεις. το κυπριακό ποδόσφαιρο, γιατί έχω δει ότι πας και σε μεγάλους αγώνες, σε ντέρμπι, σε τελικούς κυπέλου. Ναι, σε τελικούς Δηλαδή πας από το κυπέλου. γήπεδο, δεν τα κάνεις στο booth από το. Ναι, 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 Έτσι. ναι. Εκεί φαντάζομαι δεν κάνεις πάντα μετάδοση, μπορεί να είσαι και κάτω στον αγωνιστικό χώρο, σωστά. Ναι, κυρίως στους τελικούς κυπέλου είμαι ρεπόρτερ αγωνιστικού χώρου. Okay. Τι είναι Και πιο πριν, ξέρω ωραίο, εγώ. να περιγράφεις αγώνα στα γραφεία La Liga, ένα ξέρω εγώ Levante Valencia, ή να είσαι από το γήπεδο και να είσαι κοντά στον αγωνιστικό χώρο και ας μην είσαι στην Ισπανία και ας είσαι στο Ομόνια από ελ. Επειδή έχει τύχει να κάνω και Ομόνια από ΕΛ, και 2 φορές μάλιστα, εντάξει, είναι κάτι διαφορετικό το να ζεις ένα ντέρμπι από κοντά και ένα τοπικό ντέρμπι, γιατί το ζουν εδώ πέρα πολύ έντονα. Δηλαδή, ε, στο κομμάτι, ξέρεις, το ότι έχει κόσμο και από τις δύο ομάδες είναι πολύ σημαντικό. Στην Ελλάδα, ας πούμε, αυτό δεν το έχουμε. Ναι, Δηλαδή, βλέπει ένα ΠΑΟΚ Άρης, ένα Ολυμπιακός Παναθηναίκος και δεν έχει οπαδούς των φιλοξενούμενων. Σε Ομόνια από ΕΛ που έχουν και την ίδια έδρα, έχει ας πούμε 3 εξέδρες, 3 πέταλα, το βόρειο, το ανατολικό και το δυτικό, που το έχουν οι γηπεδούχοι, αν είναι η Ομόνια γηπεδούχος, και το νότιο πέταλο να είναι οπαδοί του ΑΠΟΕΛ. ναι. Αλλά όλο το νότιο πέταλο. Αντίστοιχα, αν είναι Σίγουρα γηπεδούχος ο έχει και ΑΠΟΕΛ. θέσεις. Ναι, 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 ναι. Άμα δεις και το πώς είναι χτισμένο το γάσιπι, τα πέταλα είναι κάπως χωρισμένα, ας το πούμε. Δεν είναι μεν ενωμένα, αλλά φαίνεται, παιδί, υπάρχει διαχωρισμός. Ή αντίστοιχα, αν είναι γηπεδούχος ο ΑΠΟΕΛ, το νότιο, το δυτικό και το ανατολικό πέταλο είναι το ΑΠΟΕΛ και το βόρειο της Ομόνιας. Ναι, Έχει κόσμο και είναι πολύ καλό αυτό. Δηλαδή, υπήρχαν και σκέψεις τα τελευταία χρόνια μήπως καταργούσαν και απαγόρευαν τις μετακινήσεις οπαδών και έγινε χαμός. Και ναι, μάλιστα τότε, επειδή μου είχε δοθεί ευκαιρία να μιλήσω, τους είχα πει μην ακολουθήσετε το παράδειγμα της Ελλάδας, βλέπετε τι γίνεται. ναι. Προέρχομαι από την Ελλάδα, ξέρω πολύ καλά τι σημαίνει
απαγόρευση μετακίνηση οπαδών. Δεν θα την πληρώσουν όλοι για 30-40 άτομα που θέλουν να κάνουν επεισόδια. Πιάσε αυτά τα 30-40 άτομα και Ναι, κάνει ό,τι κάνουν και στην Αγγλία, για παράδειγμα. Τους τσιμπάς μέσα από τις κάμερες ναι, και τους αποκλείς διαβίου. Και τέλος. Τελειώνει εκεί η κουβέντα. ναι. Καλά, αυτό πρέπει να είναι μεγάλη κουβέντα γιατί πρέπει να γίνει. Ναι, Είναι πολιτική βούληση, δεν είναι θέμα αν θέλουν να ναι. γίνει. Αλλά το θέμα 100%. είναι ότι όντω και με πρόλαβε γιατί θα το συζητήσουμε αργότερα. Μμμ. Δεν πρέπει να γίνει μέσα στην Ελλάδα και υπήρχε νομίζω θέμα και με τι κάρτε φιλάθλου. Ναι, αλλά εντάξει, υπήρχε αυτό με το θέμα με τις κάρτες φιλάθλου, αλλά από ένα σημείο και μετά οι οργανωμένοι οπαδοί υποχώρησαν. Ουσιαστικά το θέμα τους ήταν για τα προσωπικά δεδομένα. Ναι, Ήταν αντίθετοι γιατί δίναν τα προσωπικά τους δεδομένα στη φόρα. Αυτό ήταν το αντεπιχείρημά τους ναι. για το θέμα της. Που δεν είναι και, δεν το λες και μη λογικό. Ναι, Γιατί λε, οκ, αναλόγω του τι θέλουν να δώσουν όσον αφορά πα στο γήπεδο. Δηλαδή, αναλόγω αν ναι, έχει πάει στο γήπεδο, δεν συζητάνε. Δηλαδή, άμα έχει πάει σε ένα ευρωπαϊκό γήπεδο, δεν θα συζητήσουν τι Παναγία στα μάτια από προσωπικά δεδομένα. Θα ναι, ναι, συζητήσουν, ναι. ξέρω εγώ, ονοματεπώνυμο, αν είσαι το αριθμό διαβατηρίου, αλλά δεν θα Μμμ. συζητήσουν, ξέρω εγώ, και τι εξετάσει έκανε πριν 10 χρόνια. Ναι, ναι, εντάξει, οκ, προφανώς. Γιατί ήταν ουσιαστικά μια πλατφόρμα. Είναι μεγάλη κουβέντα τέλο πάντων με το τι συνέβη. Ε, ουσιαστικά το αποδέχτηκαν πλέον. Το Ναι. αποδέχτηκαν. Και για να πάνε οι φίλοι στο γήπεδο πρέπει να βγάλουν αυτή την αντίστοιχη κάρτα φιλάθλου. Που παρεμπιπτόντω δεν έχει καμία σχέση με τι κάρτε φιλάθλου που έχουν ας πούμε, ομάδε στην Ελλάδα όπω ο Ολυμπιακό. Είναι Ναι. κάτι τελείω διαφορετικό. Ο Ολυμπιακό, για παράδειγμα, έχει την κάρτα φιλάθλου που βγάζει με 15 ευρώ ξέρω εγώ, το χρόνο και ενισχύει τον ερασιτέχνη. Και σου λέει ότι πρέπει να αγοράσει αυτή την κάρτα για να πάρει το τέτοιο. Είναι σαν το GovGR. Που Α, ουσιαστικά έχουμε ας πούμε, την εφαρμογή στην Ελλάδα, το GovGR, που περνά από μέσα το εισιτήριο και ουσιαστικά το σκανάρει από εκεί. Και τα δεδομένα σου είναι όλα εκεί. Έχουν βγάλει ένα αντίστοιχο εδώ στην Κύπρο, του Gov, που άμα το δει είναι η ίδια εφαρμογή, απλά προσαρμοσμένη στα κυπριακά δεδομένα μμμ. και παίρνει έτσι πλέον. Ναι, Παίρνει. κατάλαβα. Ναι, ναι, ναι. Άρα την απάντηση στην ερώτησή μου την απάντησε έμεσα ότι Ναι. είναι καλύτερο να είσαι στο γήπεδο και ας είναι κυπριακό ντέρμπι παρά να είσαι στο booth Κοίταξε και να να, περιγράψεις La ναι, Liga. κοίταξε να δεις. Αν μιλάμε τώρα για Λεβάντε Βαλένθια, που οκ, είναι και τοπικό ντέρμπι κιόλας στο συγκεκριμένο, Ναι, και έχει Ομόνια ΑΠΟΕΛ, εντάξει, ενδεχομένως να είναι άλλη ατμόσφαιρα στο γήπεδο. Αλλά αν μου πεις προφανώς έχω, σε ποιο πρωτάθλημα έχω μεγαλύτερη άνεση και μεγαλύτερη εξειδίκευση, θα σου πω το Ισπανικό. καλά, ναι, οκ. Θα σου πω το Απλά Ισπανικό. είναι και διαφορετικό το να είσαι σε ένα booth στο σπίτι, Μμμ, στο γραφείο και να μμμ. περιγράφεις και διαφορετικό να είσαι στο γήπεδο. Γιατί άμα Ναι. σου έλεγα τώρα να πας να περιγράψεις στην Ισπανία ένα Castellón Eibar Μμμ. ή να περιγράψεις, ξέρω εγώ, ένα Άρης Λεμεσού Παραλίμνη, Ναι. νομίζω θα λέγεις το πρώτο. Και έχω πάει και στο γήπεδο της Καστεγιών και είναι ωραίο. Ναι, οπότε θέλω να σου πω, Ναι, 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 είναι, ναι, ναι, είναι και δύο ναι. διαφορετικά. Όταν είναι στα ίδια, είναι πιο εύκολη η Μμμ, απάντηση. μμμ, μμμ. Εδώ, Ξέρεις τι. πες, Ναι, πες. ναι, πες μου. Όχι, όχι, πες μου. Πες μου. Όχι, πήγα να πάω στην επόμενη ερώτηση, αλλά πήγες να πεις κάτι πάνω σε αυτό. Όχι, γενικά ξέρεις τι, ότι όταν έχεις εξειδίκευση σε ένα συγκεκριμένο τομέα και όταν υπάρχουν πολλά άτομα εδώ που ασχολούνται με το βασικό τους προϊόν, που είναι το Κυπριακό Πρωτάθλημα και το καταλαβαίνω απόλυτα, ε, θέλεις και λίγο ενδόμηχα να κάνεις κάτι διαφορετικό ούτως ώστε να ξεχωρίσεις. Οκ, Και δεν είναι κακό αυτό. συμφωνώ. Έχεις δίκιο σε Μμμ. αυτό. Και ισχύει το ίδιο και σε μεγαλύτερο βαθμό στην Ελλάδα, έτσι. Δηλαδή, Ναι. όταν πρώτα πήγα στο προηγούμενο μέσο που ήμουνα, μου είπαν πολύ ποδόσφαιρο, ξέρω εγώ, πάω κάρι, κάνει πολλά άτομα, όλοι ασχολούνται με αυτό. Άμα Μμμ. κάνεις, ξέρω εγώ, μπάσκετ, πάω κάρι ή ξέρω εγώ, ασχολείσαι με άλλα αθλήματα, βόλεϊ, handball κλπ. Θα Μμμ. ξεχωρίζεις. Αλλά δεν έχει την Ναι. ίδια δουλειά γιατί θα είναι ένας, ξέρω εγώ. Προφανώς. Και εγώ, ας πούμε, όταν ξεκίνησα την καριέρα μου, δεν ξεκίνησα κατευθείαν από το ποδόσφαιρο. Έκανα τα μικρά σπορ που λέμε και είχα εξειδίκευση στα αθλήματα του υγρού στίβου. Ναι. Πόλο, κολύμβηση, Ναι. τέτοιου στυλ, καταδύσεις. Και επειδή μικρός έκανα κολύμβηση, δηλαδή μέχρι την εφηβεία μου, είχα και μια γνώση του αντικειμένου. Οκ, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό, Γιατί ναι. πρέπει να διαβάσεις μετά. Ναι, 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 ναι. Για να, Και γιατί είναι και ωραίο να το παρακολουθεί γενικά. Και κολύμβηση, δηλαδή στα παγκόσμια πρωταθλήματα κάθομαι. Δηλαδή βάζω τηλεόραση, κάθομαι, βλέπω. Δεν έχω ναι. θέμα.
Και εγώ που τα τελευταία χρόνια ασχολούμαι με το στίβο από τον COVID και μετά που άρχισα να ασχολούμαι περισσότερο με το στίβο, να βλέπω πιο πολύ, να κάνω συνεντεύξεις κλπ. Μμμ, Και εδώ στο κανάλι του, στους sports καθ' άλλα και στα μέσα που εργαζόμουν. μμμ. Θέλει πολύ διάβασμα από την άποψη ότι και να παρακολουθείς και από κοντά και από όταν Ναι, βλέπεις. ναι. Θέλει πολύ διάβασμα γιατί στο στίβο π.χ. έχει πολλά αγωνίσματα. Δεν είναι ένα. Και οι Είναι ο κανόνες του ακόπισμος, κάθε ένα είναι. είναι διαφορετικό και στην Ναι, προπόνηση και αλλάζουν και το ένα και δεν είναι απλά το βλέπεις, πήδηξε ο Τεντόγλου, πήδηξε Στεφανής στο επικοντό και όλα καλά. ναι, ναι. Έχει και δυσκολίες. Φυσικά, φυσικά. Και ξέρουμε και πάρα πολύ καλά πόσες δυσκολίες έχουν οι αθλητές που πριν από λίγα χρόνια ή ακόμα και τώρα προπονούνται σε κάποια κέντρα που μπορεί να έχουν υγρασία, ξέρω εγώ, σε ένα κλειστό. Δηλαδή, Ναι. έχω πάει πιο παλιά που δούλευα σε εφημερίδα να πάρω συνέντευξη από τον Φιλιππίδη, τον επικοντιστή, και είχα μπει μέσα στο κλειστό τότε που έκανε προπονήσεις και ήταν. Χάλια. Λέω ρε φίλε, τι είναι αυτό το πράγμα. Δηλαδή, σκέψου ότι αυτό το παιδί τότε πάλευε για να πάρει προκρίσεις σε Ολυμπιακούς αγώνες, σε ευρωπαϊκά, σε παγκόσμια πρωταθλήματα που τα κατάφερνε τότε. Δηλαδή, λάμβανε μέρος σε μεγάλες διοργανώσεις. Αλλά το προπονητικό κέντρο, ειδικά εκείνη την περίοδο, μιλάμε γύρω στο 15, Ναι. ήταν άθλιο. Τα βάνια μέσα στην υγρασία, οι εξοπλισμοί να ήταν χαλασμένοι, να είναι κάποια κοντάρια σπασμένα, ή σκισμένο, ξέρω εγώ, το μαξιλαράκι από το, ξέρεις, που πέφτουν οι αθλητές στο εκπικοντό. Δηλαδή, απίστευτα πράγματα. Γι' αυτό έρχονται στην Κύπρο και κάνουν προπόνηση. Ναι, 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 ναι. Θα σου πω, έχουν ένα πολύ ωραίο κέντρο εδώ στο ΓΑΣΕΠΗ, το Πολλοί αθλητικό Έλληνες κέντρο. αθλητές που παρακολουθώ έρχονται εκεί. Ναι, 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 ισχύει, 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 Ειδικά από ισχύει. Θεσσαλονίκη που είναι, γιατί το Θεσσαλονίκη το χειμώνα έχει κρύο και Μμμ, βροχή κλπ. Και μμμ. σου λέει θα πάμε στο Γασιπί, έχει καλό καιρό. Ναι. Μας Και δεν έχει και ξέρω νομίζω και. και ξενώνες, νομίζω κάτι τέτοιο. Έχει ένα ξενοδοχείο εκεί δίπλα ακριβώ. Ναι, Έχει ένα ξενοδοχείο, ναι, ναι. ναι. Ας επιστρέψω λίγο στο κομμάτι που συζητούσαμε για τη δουλειά και πριν Μμμ. πάω στο ισπανικό ποδόσφαιρο, θέλω να μου πεις, επειδή το έχω δει και σε κάτι βιντεάκια σου που σε ρώτησαν, Μμμ. αλλά το ξέρω κιόλας, αλλά θέλω να μου πεις την άποψή σου. Πέρα από τα δύο από αυτά που κάνεις, δηλαδή το δελτίο και το Ναι. sportscasting, έτσι, δηλαδή Μμμ. δύο βασικές δουλειές, Ναι. περιγράφεις αγώνες και λες Ναι. δελτίο. Κάνεις και Μμμ. μοντάζ για να βγάλεις τα στιγμιότυπα από το δελτίο, το κάνεις εσύ. Είναι το πιο Ναι, βαρετό ή το πιο δημιουργικό κομμάτι της δουλειάς? κοίτα, έχει το δικό του ενδιαφέρον. Για παράδειγμα, όταν κόβω, εμείς ας πούμε τι κάνουμε. Πολλές φορές εδώ στην Κύπρο, τα παιχνίδια τα στιγμιότυπα για ένα παιχνίδι, τα οποία παίζεται ζωντανά εκείνη την ώρα. Δηλαδή, ας πούμε, σήμερα έχω να κόψω δύο παιχνίδια που θα παίζονται εκείνη την ώρα. Τα στιγμιότυπα τα κόβω μέσω ενός συστήματος, το προμοντάζ. Ναι. Και τα πάω μετά στον μοντέρ και ο μοντέρ μου φτιάχνει τους ήχους και όλα αυτά ασφάλειες και το στέλνουμε μέσα. Ναι, είναι πολύ ωραίο γιατί ουσιαστικά εκείνη την ώρα μαθαίνεις να κάνεις και κάτι άλλο. Αξιολογείς και εσύ ο ίδιος τις καλύτερες φάσεις ενός αγώνα Ναι. και σου λένε ότι έχεις έναν συγκεκριμένο περιορισμό χρόνου. Σου λέει ότι αν το βίντεο σου π.χ. ξεπεράσει τα 2 λεπτά, θα πρέπει να κόψουμε ένα θέμα μετά. Οπότε και εσύ προσπαθείς να προσαρμόσεις λίγο τα στιγμιότυπα Ναι. στο να είναι μέσα σε ένα χρόνο, σε ένα πλαίσιο τέλος πάντων, π.χ. ένα 30, και να έχεις μέσα τις καλύτερες φάσεις. Και το γκολ προφανώς και κάποια κόκκινη κάρτα και κάποια αμφισβητούμενη φάση, ένα πέναλτι που διαμαρτύρεται μια ομάδα, μια φάση που ξέρω εγώ, ένα VAR, τα πάντα. Ναι. Είναι ωραίο, είναι ωραίο. Έχει Είναι το ενδιαφέρον του. είναι δημιουργικό, ναι. Απλά πολλές φορές είναι και λίγο ζώρικο από την άποψη του αυτό που είπες με τους χρόνους. Γιατί Μμμ. είναι διαφορετικό το να έχει 4 γκολ, 5 γκολ και να πρέπει να κόψει 1,5 λεπτό και διαφορετικό είναι ένα 0-0 που είναι πιο εύκολο. Ναι, ναι, ναι. Για παράδειγμα, είναι τελείως διαφορετικό όταν κόβει στιγμιότυπα και είναι να τα ανεβάσει στο YouTube. Ναι. Και διαφορετικό τελείως το να κόψει στιγμιότυπα και να πρέπει να τα παίξει στο δελτίο. Ναι. Πρέπει να είσαι πιο μαζεμένο. Ναι. Ισχύει. Το ισπανικό ποδόσφαιρο πώς προέκυψε σε σένα? Λοιπόν, θα σου πω. Καταρχάς, όταν μετακόμισα στην Κύπρο, ένα από τα πρώτα πράγματα που έκανα ήταν να αναζητήσω για να ξεκινήσω ισπανικά, μαθήματα ισπανικών. Α, δεν Ήθελα να, έκανες, ξε... δεν έκανες από την Ελλάδα. Ήθελα να ξεκινήσω όταν ήμουν στην Ελλάδα. Δεν μπορούσα, για πολλούς και διάφορους λόγους. Και ήρθα εδώ και ξεκίνησα ισπανικά.
και έφτασα σε ένα σημείο που, οκ, τα εξασκούσα. Δηλαδή, προέκυπταν τελική κυπέλου, όπου τις είχε ο σταθμός που δουλεύω, Αλφα Κύπρου. Εμείς το δείχναμε και το δείχνουμε ακόμη δηλαδή. Και είχε τότε, για παράδειγμα, θα σου πω, η πρώτη μου συνέντευξη που πήρα ήταν από έναν ποδοσφαιριστή της ΑΕΛ, της Αθλητικής Ένωσης Λεμεσού, ο οποίος, Εδώ, πίσω ναι, μου. ναι, ο οποίος είναι Ισπανός, Ρουμπέν Χουράδο, τον λέγανε κιόλας, και λέω, θα το επιχειρήσω. Θα ετοιμάσω από πριν τις ερωτήσεις. Δεν ήταν ζωντανά, ήταν 4 ερωτήσεις για παράδειγμα, ενώπιση του τελικού του κυπέλου. Και ξεκίνησα και είδα ότι αυτό μου βγαίνει. Μετά, από ένα σημείο και μετά, ξέρεις, το συνέχισα και όλα αυτά με τις συνεντεύξεις και καλά για να αποκτήσω και εγώ περισσότερη ροή και να έχω και, να έχω και περισσότερη εξάσκηση για να μην ξεχάσω και τη γλώσσα, διότι μπορείς να μάθεις μια γλώσσα, αλλά άμα δεν την εξασκήσεις θα την ξεχάσεις. Ναι, ισχύει. Ε, και τώρα πώς προέκυψε η La Liga, το Ισπανικό πρωτάθλημα. Το καλοκαίρι του 2021 Εσύ παρακολουθούσες πάντα Ισπανικό ποδόσφαιρο, για να το... παρακολουθούσα γενικά διεθνές ποδόσφαιρο. Οκ. Είχα γενικά μια άποψη για την Ισπανία, έβλεπα, αλλά παρακολουθούσα γενικά, όχι τόσο εξειδικευμένα. Το καλοκαίρι του 2021 έρχεται, με ειδοποιούν ότι ο Άλφα θα έδειχνε ένα παιχνίδι ευρωπαϊκό του ΠΑΟΚ, το οποίο δεν το είχε εξασφαλίσει κάποιο κυπριακό κανάλι συνδρομητικό. Οπότε θα δείχναμε ποδόσφαιρα σε ανοιχτή ζώνη και μου πρότειναν να το κάνω. Ήταν το παιχνίδι του ΠΑΟΚ με την Bohemians για το Conference League στις 3 Αυγούστου του 2021. Ιρλανδία. Ναι, στο Δουβλίνο, μπράβο. Χάνει ο ΠΑΟΚ με 2-1 και νομίζω στον επαναληπτικό στη Ρεβάνς κερδίζει και Ναι, προκρίνεται. ναι. Ήταν τότε η πρώτη χρονιά του Conference που φτάνει ο ΠΑΟΚ στους 8. Μμμ. Λοιπόν, κάνω αυτό το παιχνίδι, το πρώτο μου παιχνίδι, μου φεύγει αυτό το άγχος, αυτή η πίεση και όλα αυτά. Μετά από λίγες ημέρες δέχομαι ένα τηλεφώνημα από τον τότε προϊστάμενο του αθλητικού τμήματος της Primedel, ο οποίος με παίρνει τηλέφωνο, ήθελαν ένα άτομο επιπλέον για να περιγράφει Ισπανικό πρωτάθλημα και μου λέει να σε ρωτήσω, μου είπαν ότι μιλάς Ισπανικά, ισχύει? Και λέω ναι. Α, μου κάνει, γιατί έχουμε τη La Liga εδώ πέρα, οπότε θα είναι πολύ χρήσιμο αυτό για εμάς. Και ξεκίνησα τέλος πάντων, παράλληλα με τον Αλφα, ως εξωτερικός συνεργάτης, και συνεχίστηκε όλο αυτό. Έκανα και κάποια μεγάλα παιχνίδια, έκανα και κλάσικο και από booth, αλλά έτυχε να κάνω και από κοντά, Μμμ. στον Περναμπέου δηλαδή, το 24, που Ναι, νομίζω είναι κάτι το οποίο δεν θα πρόκειται να ξεχάσω ποτέ. ναι, Είναι μαγευτική η εμπειρία και ουσιαστικά έτσι έγινε, έτσι κόλλησα ναι. με το Ισπανικό πρωτάθλημα, με τη La Liga και Τώρα, συνεχίζεται μέχρι σήμερα. τώρα πάλι στο Prime κάνεις ή στον Η Α? Primetel έκλεισε το αθλητικό της τμήμα και η Sita Vision ανέλαβε το κομμάτι αυτό του Ισπανικού πρωταθλήματος και συνεχίζω στη Sita Vision μέχρι και σήμερα. Οκ. Παράλληλα με τον Α. Παράλληλα με τον Α, ναι. Οκ. Θα πάω και σε αυτά που είπες για τον Μπερναμπέ και το κλασικό. Εννοείται έχω ερωτήσει περί αυτού. Απλά ήθελα να το Ναι, πάω λίγο πιο σταδιακά. Θέλω ναι, να μου ναι, πεις ναι. λίγο τι σου αρέσει περισσότερο στο Ισπανικό ποδόσφαιρο και στη Λα Λίγκα. Δηλαδή, τι σε έκανε να ξεχωρίσεις. Δηλαδή, εγώ π.χ. που και εγώ μιλάω Ισπανικά, όταν άρχισα Μμμ. να μαθαίνω Ισπανικά, είπα θα αρχίσω να κάνω γιατί στην Ελλάδα υπήρχαν πολλοί Μμμ. Ισπανόφωνοι και ποδοσφαιριστές Ναι. κυρίως και λέω ε, επειδή οι περισσότεροι Ισπανόφωνοι και οι Αργεντίνοι και οι Βραζιλιάνοι που δεν είναι Ισπανόφωνοι είναι Πορτογαλόφωνοι, Πορτογαλόφωνοι αλλά αλλά ξέρουν Ισπανικά. ξέρουν Ισπανικά οι περισσότεροι, δηλαδή πιο πιθανό να ξέρει Βραζιλιάνος Ισπανικά παρά να ξέρει Πορτογάλος νομίζω, Ναι, ναι, ναι. και επειδή οι Ισπανοί ειδικά και οι Αργεντίνοι δεν ξέρουν αγγλικά, οπότε λέω ποιο εύκολο τρόπο να κάνει μια συνέντευξη, να έχει μια επαφή, να μάθει Ισπανικά. Εσένα πώς προέκυψε αυτό δηλαδή και τι σου άρεσε περισσότερο δηλαδή, τώρα στο Ισπανικό ποδόσφαιρο και στη Λα Λίγκα? Και τι σου αρέσει Καταρχάς, τώρα? καταρχάς, συμφωνώ 100% σε αυτό που είπες, γιατί αυτό ήταν και το δικό μου σκεπτικό όταν ξεκινούσα να μαθαίνω Ισπανικά. Ήξερα ότι οι Ισπανόφωνοι ποδοσφαιριστές γενικά δεν το έχουν με τα αγγλικά. Όχι, δεν θέλουν να μιλάνε, δεν το έχουν. Ναι. Οι περισσότεροι δεν μιλάνε. Είναι δεδομένο αυτό. Δεν του αρέσει Επομένως, κιόλας νομίζω γιατί το έχουν από την κουλτούρα, ειδικά οι Ισπανοί, ναι, επειδή έχουν και ναι. τι τοπικέ διαλέκτου. Σου λέει τώρα μαθαίνουμε Ισπανικά, μαθαίνουμε ξέρω εγώ Βαλενθιάνικα, Καταλανικά, ναι, ναι, ναι. Βαλενθιάνικα, ξέρω εγώ Βάσκικα. Θα μάθουμε και Ναι. Αγγλικά τώρα.
Ναι, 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 καταλαβαίνω πώς το λες, καταλαβαίνω πώς το λες. Αλλά ουσιαστικά έτσι ήθελα να ξεκλειδώσω αυτή την αγορά, μάθαινοντας Ισπανικά. Όσον αφορά αυτό που είπες, το τι είναι αυτό που με κάνει να ξεχωρίσω τη La Liga από τα άλλα πρωταθλήματα, είναι το γεγονός ότι χρησιμοποιούν πολλούς γηγενείς. Ναι, Δηλαδή, η Premier League, παράδειγμα, ε, το πιο δημοφιλές πρωτάθλημα στον κόσμο, το πιο δυνατό πρωτάθλημα στον κόσμο. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό. Αλλά χρησιμοποιούν πάρα πολλούς ξένους. Δηλαδή, απέκτησαν όλη αυτή τη φήμη από τους ξένους ποδοσφαιριστές, ναι, όχι από τους Άγγλους. ναι, ισχύει. Θα μου πεις τώρα και η La Liga απέκτησε την έγκλη της από τον Κριστιάνο Ρονάλντο και τον Λιονέλ Μέση, που δεν είναι Ισπανοί. Ναι. Ωστόσο, έχουν τις δύο πιο εμπορικές ομάδες στον κόσμο. Τη Real και την Barcelona. Και Και τα, και... πέρα, και πέρα από αυτό, οι υπόλοιπε ομάδε, αν βγάλει τι δύο αυτέ, Μμμ. έχουν αρκετού Ισπανού σε σχέση με τι υπόλοιπε ομάδε τη Αγγλία. Ακριβώς. Ακριβώς. Και η Για να μην πω για την Βαλένθια. Παρσελώνα με τι ακαδημίε τη, έτσι, αλλά. Ναι, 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 δεν το συζητάμε. Που είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα. Η Μπιλμπάο που είναι και η πολιτική της αυτή. Ακριβώ. Δεν το συζητάμε. Η Οσασούνα έχει πολλούς γηγενείς για παράδειγμα. Η Αλαβές έχει και αυτή. Βασικά όλες οι ισπανικές ομάδες έχουν πολλούς γηγενείς. Ναι. Σπάνια θα δεις ομάδα ισπανική που να μην έχει τόσους γηγενείς. Η Real για παράδειγμα, εντάξει, οκ, είναι η Real. Ε, είναι ενδεχομένως η μόνη πολυπολιτισμική ομάδα στην Ισπανία. Ναι. Άμα το δεις έτσι. Οι υπόλοιπες στηρίζονται πάρα πολύ στο εγχώριο στοιχείο, στο ντόπιο Είναι, στοιχείο. Και προτιμούν είναι... να έχουν έναν μέτριο Ισπανό παρά να έχουν Ναι, μέτριο ξένο. ακριβώς, ακριβώς. Είναι αυτό το αντίθετο που κάνουμε στην Ελλάδα. Προτιμούν να πάρουν έναν μέτριο ξένο που Μμμ. λέμε και τι καραβιές, από το να έχουν ένα μέτριο Έλληνα. Και ένας Ισπανός, ένας ντόπιος θα κατάλαβε και καλύτερα την Ακριβώ. ιδιοσυγκρασία της εκάστοτε Σε ομάδας. κάθε Μπορεί, ας χώρα, πούμε... όχι μόνο στην Ναι, Ισπανία. ναι. Ας είναι, ξέρω εγώ, Γαλιθιάνος και παίζει σε ομάδα της Ανταλουσίας, δεν έχει να κάνει. Ο Μπόρχα Ιγκλέσιας που είναι από τη Γαλλικία, μια χαρά τέριαξε στην Πέτης και πήρε και κύπελο. Ναι. Σου δώσα τώρα ένα τυχαίο παράδειγμα. Ναι, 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 κατάλαβα τι λες. Και πως σου Μμμ. λέω πόσο μάλλον εγώ είμαι της άποψης, οκ, καλοί ξένοι σε όλα τα πρωταθλήματα, Μμμ. αλλά να κάνουν τη διαφορά. Ναι. Ανεξαρτήτως ομάδα. Είτε αυτή η ομάδα Μμμ. λέγεται Μπαρσελόνα, είτε λέγεται Λεβάντε, είτε λέγεται Λεβαδιακός, είτε λέγεται Άρης Λεμεσού. Αν είναι Ναι. παράδειγμα, ο δεύτερος δεξιός μπάκο αναπληρωματικός, να έχεις έναν Κύπριο στον Άρη Λεμεσού, παράδειγμα, Ναι. και να έχεις έναν ξένο, το οποίο είναι ίδιο επίπεδο, καλύτερα έχεις τον Κύπριο. Εννοείται, Βέβαια εννοείται. στην Ναι. Κύπρο υπάρχει το εξής το πρόβλημα ότι δεν υπάρχουν τόσο πολλοί ποδοσφαιριστές λόγω του πληθυσμού. Ναι, και εντάξει, υπάρχουν πολλοί ξένοι, ειδικά στι μεγάλε ομάδε υπάρχουν πολλοί ξένοι. Έτσι. Ο Άρης φέτος προσπάθησε να κάνει μια αλλαγή παίρνοντα δύο καλού Κύπριου, δηλαδή τον Ανδρώνικο Κακουλή και τον Χαράλαμπο Χαραλάμπου. Ναι, Ο Κακουλή ήταν στην ΑΕΚ Στοκχόλμη και πήρε μεταγραφή, είχε φύγει από την Ομόνια, πήγε στη Σουηδία και από τη Σουηδία μετά από λίγου μήνε πήγε στον Άρη Λεμεσού, τον αγόρασε κανονικά με κανονική μεταγραφή ο Άρης. Και ο Χαράλαμπος Χαραλάμπους πήγε με κανονική μεταγραφή από την Ομόνια στον Άρη. ναι, Θέλοντα ουσιαστικά οι άνθρωποι του Άρη, επειδή πολλέ φορέ η συγκεκριμένη ομάδα έπαιζε με 11 ξένου, το ίδιο και η Πάφος έπαιζε με 11 ναι, ξένου, το ίδιο και η ΑΕΚ παίζει με 11 ξένου, προσπαθούν να ενισχύσουν κάπως το εγχώριο στοιχείο και για να μην έρχονται πρόστιμα, γιατί ουσιαστικά είναι και αυτό το πράγμα, το ότι άμα δεν χρησιμοποιεί δύο γηγενείς τουλάχιστον, παίρνει πρόστιμο. Αλλά από τη στιγμή που υπάρχει και ο τρόπο να καλύψει το πρόστιμο, δεν σε νοιάζει κιόλα. ναι, Δηλαδή είναι μέχρι εκεί. Και προσπαθούν σιγά σιγά να. Και οι ομάδες που χρησιμοποιούν κατά κόρον ξένους να βάλουν σιγά σιγά το κυπριακό στοιχείο μέσα. Καλό είναι αυτό, θα τους βγει σε καλό θεωρώ. ναι, ναι. Αφού είπαμε για το Ισπανικό ποδόσφαιρο και τη Λα Λίγκα, Ναι. λέω να πάμε σε ένα άλλο κομμάτι. Να μου πεις, λέω, αρχικά για τις περιγραφές. Ήταν κάτι Ναι. που ήθελες από την αρχή ή είναι κάτι που προέκυψε και είναι κάτι που πρέπει να το έχεις ή το δουλεύεις? Ήταν ένα παιδικό όνειρο, για να είμαι ειλικρινής. Ένα παιδικό όνειρο το οποίο το είχα δηλαδή από 7,5 ετών. Μμμ. Ε, πάντα θυμόμουν τον εαυτό μου να λέει στον πατέρα μου, ξέρω εγώ, ότι ξέρεις, θέλω να περιγράψω παιχνίδια στο Champions League. Αυτό ήταν το όνειρό μου τότε. Ξέρεις, όταν έβλεπα τα παιχνίδια τότε, τέλη δεκαετίας 90, αρχές δεκαετίας 2000. Ε, αυτό έλεγα στον πατέρα μου και μου έλεγε, οκ, το έβλεπε στυλ, ξέρεις, όπως όλα τα παιδιά λένε ότι όταν μεγαλώσει θα γίνει γιατροί, αστροναύτη, ξέρω εγώ, ή το οτιδήποτε. Ναι, Ε, τελικά αυτό το όνειρο
Έγινε πραγματικότητα. Η αλήθεια είναι βέβαια ότι πριν φτάσω στο σημείο να περιγράψω το παιχνίδι, το φοβούμουν πάρα πολύ. Είχα πάρα πολύ άγχος. Δηλαδή, έβαζα τον εαυτό μου στη διαδικασία να σκέφτεται το πώς θα φτάσω σε αυτό το σημείο και μην πω κάποια βλακεία και πρέπει να είμαι σωστό σε όλα. Και άρχισα όλο αυτό το overthinking τέλο πάντων. Αλλά συνειδητοποίησα ότι όλα καλά. Ότι πήγαν όλα καλά και ότι ήταν κομπλέ γενικά οι περιγραφές μου. Άκουγα και καλά σχόλια. Γενικά είναι να το έχεις, αλλά γενικά θα πρέπει να το δουλέψεις. Η αλήθεια είναι κάπου στη μέση. Ναι, κάποιοι είναι καλοί στο να περιγράφουν παιχνιδιά. Έχουν ωραία φωνή, έχουν ωραία άρθρωση, έχουν ωραίο ρυθμό. Αλλά φυσικά και υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης Οκ. σε όλους τους τομείς. Ναι. Είδα, έχουμε πολλά κοινά, γιατί και εγώ όταν ήμουν πιτσιρικάς και έβλεπα Μέγκα Σπυρόπουλο, Σπυρακόπουλο, έλεγα στη μαμά μου, μαμά θέλω να περιγράψω αγώνες. Δεν ήξερα τότε ότι θα περιγράψω τηλεόραση, στο ραδιόφωνο ή κάπου Ναι, ναι, αλλού. ναι, ναι. Αλλά το έλεγα. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι σε μένα δεν έγινε σε τόσο μεγάλο βαθμό. Δηλαδή, ένα κομμάτι ήταν ότι περιέγραψα στο ραδιόφωνο κάποια κομμάτια αγώνων. Αλλά Μμμ. εντάξει, είναι και να το έχεις, γιατί μου λέγανε ότι πρέπει να φωνάζεις περισσότερο όταν έχεις πολλούς γύρω στο booth, ξέρεις, στο γήπεδο, Ναι. στα γήπεδα στα ελληνικά, όταν δεν είσαι σε τηλεόραση, έχεις πολύ κόσμο από γύρω σου που μιλάει ο ένας και ο άλλος και δεν μπορείς να συγκεντρωθείς. Οπότε αποσυντονίζεσαι, ναι. Όπω συντονίζεσαι και είναι πιο. Και όταν δεν βλέπει και καλό ποδόσφαιρο, γιατί πολλέ φορέ εγώ πήγαινα σε μάτς Β' Εθνική και εγώ Super League 2, ΠΑΟΚ Β, Ηρακλή και τέτοια. Μμμ. Απόλλων Καλαμαριάς κλπ. Δεν, όταν δεν έχει θέαμα, τι να φανταστείς για να βγάλεις ένταση μου ήταν λίγο ζώρικο, κατάλαβες, οπότε ήταν λίγο, ξέρεις, να βγάλεις ένταση παραπάνω και να ακούσει ο κόσμος και λέω στο 2 λεπτό που Ναι. θα μιλήσεις τι να γίνει. Αλήθεια είναι αυτό, ναι. Ειδικά με ένα παιχνίδι το οποίο δεν έχει φάση, δεν σε βοηθάει κιόλα. Και προσπαθεί γενικά να βάλει πράγματα μέσα, στοιχεία, ας πούμε, στατιστικά, το οτιδήποτε. Ναι, Είχε γίνει, για παράδειγμα, ένα παιχνίδι τη Βαλένθια ή τη Λεβάντε τέλο πάντων και είχε κόκκινο συναγερμό στην περιοχή και έπρεπε να κάτσω να αναφέρω παράδειγμα ότι γενικά από την καταστροφή που έγινε τον Οκτώβριο του 24 με την κακοκαιρία Ντάνα ναι, στην αυτόνομη κοινότητα της Βαλένθια έχουν με το παραμικρό κόκκινο συναγερμό, κόκκινη προειδοποίηση. Χτυπάει το 112. ναι, Ε, είναι ένα στοιχείο το οποίο είναι χρήσιμο να το αναφέρω γιατί πολλές φορές έχουν αναβληθεί παιχνίδια ή υπάρχει κίνδυνος αναβολής τέτοιων παιχνιδιών ναι, για έκτακτα καιρικά φαινόμενα. Την πατήσανε τότε με τους 200 νεκρούς και ναι. σου λέει μπαμ. Είναι ένα στοιχείο παραπάνω το οποίο το ξέρεις. Κάθεσαι και διαβάζει. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό όταν κάθεσαι να περιγράψει ένα παιχνίδι, π.χ. Ισπανικού πρωταθλήματο, να ξέρει τι συμβαίνει και στη χώρα. Ισχύει, ναι, εννοείται αυτό. Αφήνω λίγο για λίγο το ισπανικό ποδόσφαιρο στην άκρη και πάμε λίγο Μμμ, με το κυπριακό που έχει ασχοληθεί. Ασχολείσαι, εντάξει, είσαι στη χώρα, δεν μπορεί να μην μμμ. βλέπεις Σαφέστατα, κυπριακό ναι. ποδόσφαιρο. Έχεις βρεθεί σε μεγάλους αγώνες στα γήπεδα και τελικούς κυπέλου κλπ. Πώς βλέπεις το Μμμ. επίπεδο του κυπριακού ποδοσφαίρου και τι διαφορές έχει με το ελληνικό? Καταρχάς να πούμε ότι το Κυπριακό ποδόσφαιρο έχει κάνει πολύ μεγάλα βήματα προόδου τα τελευταία χρόνια. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Δηλαδή βλέπεις και τις ομάδες που συμμετέχουν στην Ευρώπη το πόσο σοβαρές και στοχοπροσιλωμένες είναι, κυρίως τα προκριματικά. Είναι αυτό που δεν κάναμε εμείς τόσα χρόνια. Δηλαδή το να αντιμετωπίζουμε τα προκριματικά με την σοβαρότητα και την στοχοπροσήλωση που απαιτεί το. Δηλαδή, πολλές φορές έβλεπες και από τους ρεπόρτερ των μεγάλων ομάδων στην Ελλάδα να λένε, ξέρω εγώ, από την κλήρωση ότι περάσαμε. Δεν Ναι, περάσαμε. Αν δεν παίξεις, δεν περνάς. ισχύει. Και ότι γενικά αντιμετωπίζαμε ως Ελλάδα το κομμάτι των προκριματικών των ευρωπαϊκών διοργανώσεων ως μια τυπική διαδικασία σε έτσι παιχνίδια, το ότι απλά θα περάσουμε, θα κάνουμε παρέλαση και θα μπούμε χαλαρά στους ομίλους. Δεν πάει έτσι. Ναι. Ειδικά τώρα όπου το ποδόσφαιρο, όπου οι αποστάσεις μάλλον έχουν μικρύνει τα τελευταία χρόνια Μμμ. στο ποδόσφαιρο και βλέπεις ξέρω εγώ και τις χώρες οι οποίες είναι πιο μικρές σε πληθυσμό να κάνουν άλματα πρόοδου. Βλέπεις ακόμα ομάδες του Γιβραλτάρ, την Lincoln Red Dims να συμμετέχει σε League Phase Ευρωπαϊκής Διοργάνωσης. Ομάδα από το Γιβραλτάρ, έτσι, που είναι ένας βράχος. Είναι τρομερό. Βλέπεις ότι ε,
από τη στιγμή που έχει ανέβει το επίπεδο, πρέπει να αντιμετωπίσεις και εσύ όλη αυτή την κατάσταση με την απαιτούμενη σοβαρότητα. Στην Κύπρο η αλήθεια είναι ότι το αντιμετώπισαν όλο αυτό όπως έπρεπε. Ε, το κακό σε αυτές τις περιπτώσεις είναι ότι δεν χρησιμοποιούσαν πολλούς γηγενείς, αλλά αυτό προσπαθώ να το διορθώσουν τα τελευταία χρόνια. Δηλαδή, υπάρχουν πάρα πολλοί ξένοι, αυτό είναι το κακό. Αλλά βλέπεις όμως ότι σιγά σιγά αρχίζουν και συμμετέχουν, δηλαδή η Πάφος έκανε αυτό το πράγμα και την βλέπεις τώρα στη League Phase του Champions League. Είχε ξεκινήσει με το κύπελο, με την League Phase του Conference και φτάνοντας μέχρι την φάση των 16. Έκανε μια αλφα πορεία και μετά το συνέχισε. Δεν έμεινε δηλαδή, δεν ήταν μια πορεία πυροτέχνημα. Βλέπεις ας πούμε τα τελευταία χρόνια την Ομόνια, από τη στιγμή που κατάφερε να μπει στους ομίλους του Europa League το 20, έχει και αυτή σιγά σιγά μια συνέπεια. Συμμετοχές σε ομίλους, σε league phase του Conference League κατά κύριο λόγο. Έχει αποκτήσει μια ευρωπαϊκή έτσι, εμπειρία τα τελευταία χρόνια. Που η Ομόνια, που για τους φίλους της Ομόνιας ήταν ένα αποθυμένο Μμμ. τα τελευταία χρόνια. Βλέποντας κιόλας το αντίπαλο Δέος, όπου είναι ο ΑΠΟΕΛ, να κάνει μια πολύ μεγάλη πορεία το 12 στους 8 του Champions League. Επομένως, ήταν και για αυτούς ένα επίτευγμα, μια ευκαιρία την οποία την αρπάξαν από τα μαλλιά και συνέχισαν. Ο Άρης επίσης συμμετείχε, είχε και αυτός λάβει μέρος σε φάση ομίλων του Europa League. Είναι πολύ σημαντικό για μια χώρα όπως η Κύπρος να έχει βγάλει τρεις διαφορετικές ομάδες σε Η League ΑΕΚ. Phase η ΑΕΚ που είναι στο Europa και στο Conference, η οποία έφτασε μέχρι και τους 16 του Conference, που είναι η καλύτερη της πορεία. Βέβαια, η ΑΕΚ Λάρνακας εννοείται, και ο Απόλλωνας είχε λάβει μέρος ομίλους και η ΑΕΛ το ίδιο. Αλλά είναι πολύ σημαντικό για την Κύπρο που έβγαλε τρεις ομάδες στο Champions League σε φάση ομίλων ή League Phase. Είναι πολύ σημαντικό. Ναι, Μιλάμε για μια ισχύει. χώρα η οποία δεν έχει πληθυσμό ούτε εκατομμύριο. Ισχύει. Ισχύει. Είναι κάτι πολύ σημαντικό. Η διαφορά μεταξύ της Ελλάδας, γιατί νομίζω ότι έχεις και αυτό στο μυαλό σου να με ρωτήσεις, Ναι. η διαφορά με την Ελλάδα σε αυτό το κομμάτι είναι η σοβαρότητα με την οποία αντιμετωπίζουν οι ομάδες τους αγώνες. Διότι αυτό φάνηκε στο μέλλον, που είχε φτάσει η Κύπρος σε κάποια φάση να περάσει την Ελλάδα στην κατάταξη της UEFA. Βέβαια αυτό μετά από λίγα χρόνια διορθώθηκε. Με την Ελλάδα να είναι τώρα στη 12η θέση, η Κύπρος είναι στη 15η Ναι. τη Δεν στιγμή έχει που μεγάλη μιλάμε. απόσταση. Δεν έχει μεγάλη απόσταση, συμφωνώ. Αλλά η Ελλάδα, αυτό που θα πρέπει να κάνουν μάλλον οι ελληνικές ομάδες, είναι να μην αντιμετωπίζουν με υπεροψία τα παιχνίδια τα ευρωπαϊκά. Κυρίως κόντρα σε ομάδες όπου, OK, μπορεί να είναι από χώρες από το Αζερμπαϊτζάν, που δεν είναι και κάποια ποδοσφαιρομάνα το Αζερμπαϊτζάν. Εντάξει, έχει Ισχύει. βγάλει μια Καραμπάγκ. Αλλά και πάλι δεν περνάς ποτέ από την κλήρωση. Πρέπει να το αντιμετωπίσεις το παιχνίδι με την απαιτούμενη σοβαρότητα και σε καμία περίπτωση με χαλαρότητα. Σε αυτό οι Κύπροι μπορώ να πω ότι μας έχουν βάλει τα γυαλιά. Μμμ. Ε, δεν, οι αποστάσεις μεταξύ Ελλάδας και Κύπρου δεν είναι τόσο μεγάλες. Αν και η αλήθεια είναι ότι η Ελλάδα τα τελευταία χρόνια έχει κάνει άλματα πρόοδου στο κομμάτι του να βγάζουν παίκτες από τις ακαδημίες. Κυρίως οι ακαδημίες του Ολυμπιακού και του ΠΑΟΚ τα τελευταία χρόνια έχουν κάνει πάρα πολύ σημαντική δουλειά και αυτό έχει φανεί. Έτσι. Έχει φανεί. Ε, οπότε θεωρώ ότι η Ελλάδα το βρήκε αυτό. Βρήκε έναν τρόπο να εξελιχθεί. Σε αυτό το κομμάτι ναι, υπερτέρει, δεν το συζητάμε. Στο να βγάζει παίκτες, στο να δίνει ευκαιρίες πλέον. Έχουμε δει τον Ολυμπιακό με τον Μουζακίτη, τον Κοστούλα, τον Πνευμονίδη και όλους αυτούς να μπαίνουν μέσα παρά τα 18-19 τους χρόνια και να παίρνουν φανέλα βασικού και το αξίζουν. Όπως και ο Πάκου με τον Μύθου πρόσφατα που μπαίνει και αυτό σιγά σιγά στο κλίμα, με τον Κωνσταντέλια, με όλους αυτούς ή και άλλες ομάδες που εμπιστεύονται νεαρούς ποδοσφαιριστές και δεν λένε, ξέρω εγώ, ότι είναι μικροί ακόμη και τους θεωρούμε νεαρούς ακόμα και στα 24. Αυτό συνέβαινε παλιά. Η Ελλάδα το έχει αυτό. Η Ελλάδα δηλαδή το έχει καταφέρει, έχει προχωρήσει σε αυτό το κομμάτι και σε αυτό το σημείο θεωρώ ότι ε, κινούμαστε σε μια σωστή κατεύθυνση. Άρα αυτό που λείπει στο κυπριακό ποδόσφαιρο για να ανέβει και άλλο επίπεδο είναι υγιεινής. Οι γηγενείς, ναι. Το να εστιάσουν περισσότερο στο να Γιατί οι βγάλουν ξένοι παίκτες. έχουν έρθει καλοί ξένοι.
Έχουν έρθει καλοί ξένοι, δεν το συζητάμε και έχουν έρθει και πολύ καλοί ξένοι. Αλλά για μένα, παράδειγμα, είναι λυπηρό το γεγονό, όσο καλό τερματοφύλακα και αν είναι ο Φαμπιάνο, που είναι ένα εξαιρετικό τερματοφύλακα, το να παίρνει φανέλα βασικού στην Εθνική Κύπρου στα 37 του, ή ο Ζωέλ Μολ, για παράδειγμα, ένα Ελβετό ο οποίο ήταν χρόνια στην Κύπρο και πήρε διαβατήριο, και να μην βλέπει Κύπριο τερματοφύλακα. Αυτή τη στιγμή ο καλύτερο Κύπριος τερματοφύλακα είναι ο νεόφυτο Μιχαήλ, ο οποίο είναι βασικό στην Πάφο. Αλλά για μένα θα έπρεπε λίγο να εστιάσουν παραπάνω στο κομμάτι των ακαδημιών και να μην φοβούνται να ρίξουν έναν παίκτη στα βαθιά. Γενικά, σε αυτό το κομμάτι, επειδή έχω μιλήσει έχει τύχει να μιλήσω και με κάποιους προπονητές, θέλουν παραπάνω δουλειά. Ναι, Θέλουν παραπάνω δουλειά. Και ενδεχομένως αυτό μπορεί να φταίνε και άλλοι παράγοντες, και δεν εννοώ τις ομάδες, εννοώ κυρίως τους γονείς. ναι, ναι, Το έχουμε και στην Ελλάδα αυτό, ξέρεις τι εννοώ. ναι, Το έχουμε και στην Ελλάδα που πολλοί γονείς νομίζουν ότι έχουν τον νέο Μέση, τον νέο Ρονάλντο και όλα αυτά, και ε, προσπαθούν να κάνουν κάποια πράγματα ή να περάσουν μια νοοτροπία στο παρεμβαίνουν παιδί τους. κιόλας. Ναι, είναι αρκετά παρεμβατική και όλα αυτά. Εκεί νομίζω θέλουν δουλίτσα. Ναι. Εδώ. Είπες κάτι πριν πάνω στην κουβέντα μας για Μμμ. τους φιλοξενούμενους οπαδούς που υπάρχουν Ομόνοια από π.χ. που είναι το πιο σκληρό ντέρμπι νομίζω είναι Ναι. της Κύπρου και υπάρχουν μέχρι και Ναι. εκεί οι φιλοξενούμενοι οπαδοί Ναι, φυσικά. σε αντίθεση με την Ελλάδα που δεν έχουμε εδώ και μια δεκαπενταετία τουλάχιστον, δηλαδή μεμονωμένα Από το, γίνεται. από το 2004 τότε με τον Ορφανό, με τον Ναι. Υφυπουργό Αθλητισμού τότε. Και υπάρχει μόνο σε μεμονωμένες περιπτώσεις με λιγότερο μεγάλες ομάδες, δηλαδή τύπου Άρης Πανετολικός, τύπου Ναι, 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 ναι. ε, Μεμονωμένα, ναι, ναι. μόνο έτσι με τέτοιες Ή και στη εκεί Λάρισα που πήγανε φέτος, ναι, ναι. ναι. Πώς είναι αυτή η συνθήκη στην Κύπρο που τη ζεις και πώς γίνεται υπάρχει μόνο στην Ελλάδα αυτό το μέτρο απαγόρευσης, εσένα πώς σου φαίνεται δηλαδή. Εντάξει, το μέτρο απαγόρευση στην Ελλάδα μου φαίνεται, πώς να σου το πω τώρα, Εσύ είσαι αστείο. και τα δύο, έτσι, εσύ είσαι και τα δύο. Ναι. Είναι αστείο. Είναι αστείο γιατί προσπαθούν ουσιαστικά τι να κάνουν. Προσπαθούν να περιορίσουν τη βία. Προσπαθούν να Ναι, ελέγξουν για να μην υπάρχουν επεισόδια, να μην υπάρχουν ζημιές. Απ' τη μία το καταλαβαίνεις. Από την άλλη όμως, δεν γίνεται για λόγους ασφαλείας να στερείς από τους φιλάθλους και των δύο ομάδων να βρεθούν στο γήπεδο για να παρακολουθήσουν την αγαπημένη τους ομάδα. Αυτό είναι απαράδεκτο. Σχεδόν σε όλες τις χώρες του κόσμου, στην Αγγλία για παράδειγμα, βλέπεις πάντα υπάρχουν φιλοξενούμενοι οπαδοί. Όπου στην Αγγλία υπήρχαν χειρότερα επεισόδια. Μέχρι τα τέλη της δεκαετίας του 80 σφάζονταν. Υπήρχαν νεκροί στο γήπεδο. απλά τους Το πετάξαν έξω. Hillsborough. Τους πετάξαν έξω. Τι κάνανε, αναβαθμίσαν τα γήπεδα, βάλανε CCTV, κάμερες δηλαδή. Η αστυνομία είναι έξω από το γήπεδο, μέσα είναι securityάδες, εταιρείες ιδιωτικές security. Και άμα κάνεις κάποια ζημιά ή κάνεις κάποια τέτοιο ή κάνεις κάποιο, πες και φωνάξεις, κάνεις κάποιο ρατσιστικό το οτιδήποτε, σε πετάνε έξω. Ναι. Σε τσιμπάνε από τις κάμερες, σε πετάνε. Ναι. Τελείωσε. Στην Κύπρο αυτό, εντάξει, υπάρχουν κάποια επεισόδια σε παιχνίδια, όχι σε όλα τα παιχνίδια, όχι σε όλα τα ντέρμπι. Ε, Υπάρχουν προφανώς εκατέρωθεν υβριστικά συνθήματα που αυτό είναι παντού υπάρχει θεωρώ, δηλαδή Ναι. δεν χρειάζεται να το αναλύσουμε. Ε, αλλά και μάλιστα και το υπόβαθρο είναι και τελείως διαφορετικό, διότι κυρίως οι ομάδες εδώ, οι αντιθέσεις τους είναι πολιτικές. Ναι. Ισχύει. Είναι πολιτικό το ζήτημα. Δεν είναι μόνο η ομάδα, είναι και η ιδεολογία πίσω από την ομάδα. Ισχύει, ναι. Καταλαβαίνεις τι λέω. Επομένως, υπάρχει και ένας λόγος παραπάνω για κόντρα. Ναι. Αλλά και πάλι βλέπεις ότι δεν γίνονται τόσο σοβαρά επεισόδια. Βλέπεις ότι μπορεί να γίνει ένα ντέρμπι με οπαδούς και των δύο ομάδων και να μην ανοίξει μύτη Ναι. και όλα καλά. Όλα Ε, καλά. Βλέπεις ελληνικό ποδόσφαιρο, προλαβαίνεις. Ναι, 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 βλέπω. Μόνο Ολυμπιακό ή γενικά. Βλέπω γενικά, όχι μόνο τον Ολυμπιακό, βλέπω γενικά. Ε, Βλέπω και Λεβαδιακό έχει τύχει να δω φέτο και Πανσεραϊκό έχει τύχει και τι υπόλοιπε μεγάλε ελληνικέ ομάδε. επειδή πάντα το κυπριακό ποδόσφαιρο ήταν ανταγωνιστικό λόγω των πολλών ομάδων Ναι, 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 ναι. μεγάλων, να το πω που έχει. Γιατί
πέρα από την Πάφο και τον Άρη που ξεπήδησαν τα τελευταία χρόνια, Μμμ. διαχρονικά για μένα τουλάχιστον στα δικά μου μάτια που δεν το ζω από εκεί, πέρα από Ομόνια και από ΕΛ, Μμμ. η ΑΕΚ, ο Απόλλων, η ΑΕΛ, η Ναι, η Ανόρθωση που ανόρθωση. παραπέει, ξέρω εγώ τελευταία, ήταν Μμμ. μεγάλε ομάδε. Οπότε όταν έχει 4-5 μεγάλε και προσθέθηκαν άλλε δύο οικονομικά μεγάλε, ο Άρης και ο Παύος, γιατί σε Και ο επίπεδο, Παύλος, ναι. σε επίπεδο κόσμου δεν έχουν τον ίδιο κόσμο, έτσι. Αυτές οι δύο Ναι, ομάδες. η Πάφος τελευταία έχει αποκτήσει, έτσι, Ναι, εντάξει, γιατί έχουν μπει στη λογική μία πόλη, μία ομάδα, επομένως, ναι. ξέρεις, Και ο Άρης λιγότερο, γιατί είναι η τρίτη ομάδα της πόλης. ναι, ήταν ουσιαστικά, να το πω κάπως έτσι, ο φτωχός συγγενής της Λεμεσού. Ακριβώς. Οι παλιοί φίλοι του Άρη είναι λίγοι, υπάρχουν δηλαδή αυτοί. Και Ναι, ναι. εντάξει, είναι Ε, λίγοι. ναι. Πώς το βλέπεις σε εμάς, υπάρχει ανταγωνισμός, το βλέπεις τον ανταγωνισμό που υπάρχει όπως υπήρχε τα τελευταία χρόνια που υπήρχαν κάποια χρόνια που 4 ομάδες διεκδικούσαν το πρωτάθλημα. Ε, Σου αρέσει το ελληνικό Στην, ποδόσφαιρο πλέον, πώς? στην Ελλάδα πλέον υπάρχει, δηλαδή βλέπεις Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό, ΑΕΚ και ΠΑΟΚ. Κυρίως, εντάξει, ο Παναθηναϊκός κάπου το χάνει φέτος, αλλά Ναι, γενικά ήταν όμως εκεί. Δηλαδή το 23 διεκδίκησε το πρωτάθλημα μέχρι την τελευταία αγωνιστική. ναι, Βλέπεις ότι το πρωτάθλημα παίζεται ανάμεσα σε 4 ομάδες. ναι, Παλιά είχαμε Ολυμπιακό Παναθηναϊκό ή Ολυμπιακό ΑΕΚ. Και σε δεύτερη ταχύτητα, ξέρω εγώ, ή Παναθηναϊκός ή η ΑΕΚ, ή ο ΠΑΟΚ πιο χαμηλά, ο Άρης πιο χαμηλά. ναι, Τώρα τους βλέπεις αυτούς. Έχει γίνει πιο ανταγωνιστικό το ποδόσφαιρο. Για μένα είναι καλύτερα τώρα. ναι, Για μένα είναι καλύτερα τώρα, γιατί αυτό βοηθάει κιόλα και τον Ολυμπιακό και τον Παναθηναϊκό και την ΑΕΚ και τον ΠΑΟΚ να γίνουν καλύτεροι. Και στην Ευρώπη μετά γίνονται καλύτεροι. Μπράβο, και στην Ευρώπη να γίνουν καλύτεροι. Ο Γιατί μια ανταγωνισμό χρονιά πάντα βοηθάει. π.χ. δεν θα πας καλά στο πρωτάθλημα. Ο Ολυμπιακός νομίζω Μμμ. εκείνη τη χρονιά που πήρε το conference δεν πήγαινε καλά στο πρωτάθλημα. Τρίτος βγήκε. Ναι, Και οπότε εξασφάλισε την τρίτη θέση. εστίασε στο να πάρει το conference. Ναι, τρίτος βγήκε. Και εντάξει, του Ολυμπιακού του βγήκε, ειδικά μετά την επική ανατροπή με τη Μακάμπη, που άλλαξε και η ψυχολογία, γύρισε και ο διακόπτης. Ήταν Ναι, αργά για να διεκδικήσει το πρωτάθλημα, βέβαια. ναι, Και είχε πέσει και σε έναν Πάοκ ο οποίο είχε κάνει ένα απίστευτο σερί στα play-off. Και πραγματικά κατάφερε και πήρε ένα πρωτάθλημα κόντρα σε όλους ουσιαστικά τότε, γιατί ήταν η ΑΕΚ τότε στην πρώτη θέση. Κατάφερε και έκανε όλο αυτό το σερί, πέρασε και την ΑΕΚ. Βοήθησε φυσικά και η νίκη του Ολυμπιακού στο Καραϊσκάκης με 2-0, όπου έφερε τον Πάκο από πάνω και πήρε το πρωτάθλημα μέσα στην έδρα του αιωνίου του αντιπάλου. Που προφανώς είχε και ο Άρης ένα κίνητρο, είχε και τον τελικό του κυπέλο, αλλά είχε αυτό ναι, το κίνητρο και κατάφερε και το πήρε. Οπότε έπεσε σε έναν δυνατό ΠΑΟΚ εκείνη τη χρονιά. ναι, Ο Ολυμπιακός όμως γύρισε εκεί ο διακόπτης με τη Μακάμπη και άλλαξε και η ψυχολογία των παικτών. Σε μια θεότρελη χρονιά. ναι, Με δύο αλλαγές προπονητή, με πολλά πράγματα. Βλέπεις όμως και πάλι ότι ε, το ότι ανέβηκε ο ΠΑΟΚ, το ότι ανέβηκε η ΑΕΚ, το ότι ανεβαίνει και ο Παναθηναϊκός τα τελευταία χρόνια. Αναφέρομαι στον Ολυμπιακό, διότι ο Ολυμπιακό είχε κάνει ένα σερί τα τελευταία χρόνια με τα πρωταθλήματα και όλα αυτά. Βλέπει όμω ότι υπάρχει και μια εξέλιξη, υπάρχει και μια καλύτερη εικόνα στην Ευρώπη. ναι, ναι, ισχύει. Άρα Αυτό καλό ισχύει. έκανε. Ναι, Καλό κάνει στι ελληνικέ ομάδε. Η ΑΕΚ τώρα, για παράδειγμα, που είναι στην πρώτη θέση, τη δεδομένη στιγμή που μιλάμε. Και αυτή σιγά σιγά έκανε τα βήματά της, έφαγε τις καταρπακές της, τώρα στο conference πέρασε απευθείας στους ναι. 16. Έκανε σημαντικές εμφανίσεις, έχει χτίσει ένα σερί. Είναι καλό, είναι Είναι καλό, καλό, είναι καλό. είναι καλό. Τώρα που μιλήσαμε για διαφορές ελληνικού ποδοσφαίρου και κυπριακού ποδοσφαίρου, θέλω να μου πεις Ναι. λίγο, έτσι, λίγο με πιο συνοπτικά, Μμμ. τι διαφορές βλέπεις στην αθλητική δημοσιογραφία στην Κύπρο σε σχέση με την Ελλάδα. Εντάξει, θεωρώ ότι δεν υπάρχει αυτή η θεότρελη πίεση που υπάρχει στην Ελλάδα, για να είμαστε Ναι, ειλικρινείς. Δηλαδή δεν είναι. Στην Ελλάδα έχω ζήσει διάφορες περίεργες καταστάσεις, δύσκολες καταστάσεις, αρκετή πίεση και όλα αυτά. Ε, Γενικά, επειδή είναι και πιο κλειστή η κοινωνία, επειδή είναι και πιο μικρός ο πληθυσμός και όλα αυτά, ε, βγαίνει και, πώς να σου το πω, η δουλειά βγαίνει πιο εύκολα. ναι, Η δουλειά βγαίνει πιο εύκολα. Ε, και γενικά υπάρχει πιο εύκολη πρόσβαση και στις ομάδες
και γενικά στο κομμάτι μπορεί να, ας πούμε, να έχει συμβεί κάτι και να έχει παρέμβει η κυβέρνηση, π.χ. ο αντίστοιχος υπουργός που έχει να κάνει με τα θέματα του αθλητισμού. Το καλό είναι ότι επειδή είσαι σε μικρή κοινωνία έχεις πολύ εύκολη πρόσβαση σε και σε ομάδες και σε προέδρους και στα πάντα. Ναι, Οπότε, εντάξει, είναι λίγο δύσκολο το να συγκρίνεις τις δύο χώρες. Σίγουρα δεν υπάρχει ο τρελός ανταγωνισμός που υπάρχει στην Ελλάδα. Γιατί στην Ελλάδα υπάρχει πολύ δυνατός ανταγωνισμός. ισχύει. Και μέσω της αθλητικής δημοσιογραφίας, εσύ και εκεί θέλω να πάω, έχεις κάνει Ναι, κάποια ταξίδια στην Ευρώπη για να δεις αγώνες. Ε, ναι, Πριν τα εξειδικεύσω, είναι κάτι που σε εξητάρει το ξεκίνησε το επάγγελμα. Που έλεγε, είναι και ένα λόγο που θέλω να το κάνω αυτό, ρε παιδί μου, γιατί εμένα μου άρεσε αυτό, το έλεγα. Ότι ένα λόγο που θέλω να το κάνω είναι αυτό ότι ξέρω εγώ, τάδε ναι. πήγαινα, έκανε αυτή τη δουλειά και πήγαινε αυτά τα ταξίδια, ξέρω εγώ. Ναι, ναι, ναι. Και δυστυχώς έπεσα και στην εποχή των μνημονίων στην Ελλάδα, όπου με το Ναι, που μπήκαμε στα μνημόνια, η κρίση και όλα αυτά, κόπηκαν όλα τα ταξίδια. ναι, Οπότε στην Ελλάδα δεν το χάρηκα αυτό. Στην Κύπρο η αλήθεια είναι ότι το χάρηκα, διότι το χαίρομαι ακόμη δηλαδή, διότι είναι κάτι πολύ όμορφο το να ταξιδεύεις στο εξωτερικό και να ζήσεις μια διαφορετική εμπειρία, να δεις μια άλλη χώρα, να δεις, ξέρω εγώ, να μπεις σε άλλα γήπεδα, να δεις αγώνες, να περιγράψεις αγώνες, μου έχει τύχει και εμένα αυτό το πράγμα, να πάρεις συνεντεύξεις από ποδοσφαιριστές που αγωνίζονται σε άλλα πρωταθλήματα. Είναι κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον. ναι, Είναι κάτι πολύ σημαντικό, είναι κάτι ξεχωριστό. ναι, Έχω ταξιδέψει κυρίως με τη La Liga. ναι. Έχω ταξιδέψει διότι η La Liga κάνει ένα event που καλεί τα τηλεοπτικά κανάλια που έχουν τα δικαιώματα σε όλο τον πλανήτη και Το La Liga εγώ. Experience. Μπράβο, ναι, το La Liga Εκεί Experience. θα πήγαινα λίγο αργότερα, γι' αυτό σε Ναι, διακόπτω τώρα. ναι. Θέλω να μου πεις λίγο ποιο ταξίδι ξεχωρίζει αυτό, είναι στην Ισπανία με το La Liga Experience. Και αυτό, αλλά κυρίως το ταξίδι που είχα κάνει τότε για να περιγράψω το κλάσικο. Το κλασικό. Γιατί Ήταν δύο δεν είχα πάει διαφορετικά, μόνο. έτσι. Ναι, ήταν δύο διαφορετικά. Δεν είχα πάει. Είχα πάει στη Μαδρίτη, αλλά είχα περάσει πρώτα και από την αυτόνομη κοινότητα της Βαλένθια. Είχα πάει στη Βαλένθια, στο Καστεγιόν και στο Βιγιαρεάλ, Ναι, διότι είχα γνωστούς στο Καστεγιόν κυρίως. Οπότε έκανα ένα tour σε γήπεδα. Πήγα στο γήπεδο της Καστεγιόν, στο γήπεδο της Βιγιαρεάλ, στο γήπεδο της Βαλένθια. ναι, ναι. Πέρασα και απ' Και έξω της από το γήπεδο της Ατλέτικο. Λεβάντε. Και μετά γύρισα στη Μαδρίτη, πήγα από το γήπεδο της Ατλέτικο, κάναμε το tour στο γήπεδο της Ρεάλ στον Περναμπέου, κάναμε και το match με την Μπαρσελόνα τότε τον Απρίλιο του 24 που είχε κερδίσει 3-2 η Ρεάλ με γκολ του Bellingham στο τέλος. Okay. Άρα στο ίδιο ταξίδι Ε, ήταν αυτό. ναι, ναι, αυτό ήταν στο ίδιο ταξίδι. Αυτό το είχα συνδυάσει, είχα πάει σε Άρα ένα, ήταν και La δύο. Liga Experience και. Το La Liga Experience ήταν την αμέσως επόμενη χρονιά. Στο Α, La οκ. Liga Experience Πήγες ξαναπήγα στο μόνο Περναμπέου. Χετάφε. Ναι, ναι, ξαναπήγα βέβαια στο Περναμπέου, ξαναπήγα στο Μετροπολιτάνο της Ατλέτικο, αλλά πήγαμε και στο Χετάφε και είχαμε την ευκαιρία να πάμε και στο Μουσείο Legends που είναι στην Puerta Ναι. del Sol στη Άρα Μαδρίτη. στο Μετροπολιτάνο και στον Περναμπέου τη δεύτερη φορά στο La Liga Experience δεν πήγε σε αγώνα, σε tour πήγε. Σε tour, ναι, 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 Σε σε tour. tour. Πήγα σε tour. Άρα έχει κάνει Και tour. Tour Ατλέτικο, Ρεάλ, ναι, Βαλένθια, Villarreal και Καστεγιόν. Καστεγιόν και πες ότι θεωρείται tour. Δεν ξέρω ακριβώς πώς θεωρείται tour Ναι. τέλος πάντων. Το Στο πιο ωραίο Κολυσέum, ποιο της ήταν, Χετάφε. Ρεάλ, το tour. Ε, ναι, δεν το συζητάμε. Το να μπαίνει μέσα και να βλέπει τώρα χρυσέ Champions League. μπάλε, τα 15 Champions League, όλη την πορεία, όλες τις χρυσές μπάλες, τη σούπερ χρυσή μπάλα του Αρφρέντο τη Στέφανο, γενικά όλη την ιστορία και το να μπαίνει μέσα στο Περναμπέου, να είσαι ψηλά και να βλέπει το γήπεδο από κάτω και να τρομάζεις Ναι, από το υψόμετρο. Μπαίνει μέσα και άδειο το γήπεδο που μπαίνει, που είναι, τρομάζεις. ναι, Είναι δηλαδή σκέψου αυτό το γήπεδο να ήταν έδρα ελληνικής ομάδας ναι. και να γέμιζε με 80.000 ξέρω εγώ και πόσο ζεστή ατμόσφαιρα θα είχε κάνει. Το Δηλαδή το πιο, χάτι στο μυαλό μου. το πιο old school ποιο ήτανε, Καστεγιόν, Βαλένθια. Βαλενθία, επειδή είναι Είναι παλιό. και είναι και το δεύτερο παλαιότερο στην Ισπανία μετά το El Molinón της Sporting Gijón. Πολύ ωραίο γήπεδο. Πολύ ωραίο γήπεδο, έχει την ιστορία του και αυτό, Σε παλιό βέβαια. σε εκείνο το ταξίδι που ήταν, Ναι, δεν ήταν La Liga Experience, ήταν όχι, όχι. μόνο σου Ήταν πήγε. Ναι, ναι, ναι. Ναι. Και απλά Είχα. συνδύασες να κάνεις και μάτς.
Ναι, το είχα συνεννοηθεί. Είχα μιλήσει τότε με το συνδρομητικό που συνεργαζόμουν και είχε έρθει και ένα συνάδελφό μου τέλος πάντων από την Κύπρο στην Μαδρίτη για να κάνουμε μαζί το παιχνίδι. Ναι. Αλλά είχα πάει Το... από πριν μόνος μου γιατί έχω κάποιους γνωστούς στο Καστεγιόν και είχαμε την ευκαιρία για να. Άρα εσύ πήγες για βόλτα, να το πω έτσι, στο Καστεγιόν και στην Ναι, ευρύτερη περιοχή και μετά γύρισες στη ναι. Μαδρίτη για να κάνεις το Χετάφε Μπαρσελόνα. Το Real Barcelona. Το Getafe Barcelona ήταν στο La Liga Experience την επόμενη χρονιά. Α, κάτσε. Το La Liga, Ναι. στο La Liga Το, Experience ήταν μόνο το Χετάφε. το Getafe Barcelona και το μεταξύ σε λίγες ημέρες θα πάω πάλι La Liga Experience, αλλά θα είναι στο Alicante, στο Elche Barcelona. Ναι, άρα στην ουσία στο La Liga Experience είδες το Χετάφε Μπαρσελόνα Ναι. και τη Μαδρίτη, δεν είδες κάτι άλλο. Και τη Μαδρίτη, ναι. Και Άρα τα το άλλο γήπεδα, ναι. το tour που έκανες Καστεγιόν, Βιγεράλ, Βαλένθια κλπ. Ατλέτικο, εκεί έκανες Ναι. το κλάσικο. Ναι. Δηλαδή, όταν δεν δούλευες, πήγες για βόλτα και μετά έκανες και το κλάσικο. Το Ναι. συνδύασες. Εντάξει, Ναι. Ναι. φαντάζομαι Ναι. στην Κύπρο υπήρχε μια συνεννόηση όσον αφορά πώς το λένε, το κόστος του ταξιδιού, γιατί πήγες και για δουλειά. Το είχαμε συνεννοηθεί προφανώ. Το είχαμε συνεννοηθεί. Απλά του είχα πει ότι εντάξει, θα πάω νωρίτερα. Μετά, λέω, πώς το λένε, θα πήγαινα στη Βαλένθια και μετά θα γυρνούσα. Ναι. Ναι. Το tour εκεί στο Villarreal, Βαλένθια, Καστεγιόν, πώς Μμμ. ήταν, τι σου άρεσε περισσότερο, δηλαδή που είχες και γνωστούς, τι ήταν αυτό που ξεχώρισε και ποια πόλη σου άρεσε Και περισσότερο από αυτές. λάτρεψα τη Βαλένθια. Ναι. Λάτρεψα τη Βαλένθια. Δηλαδή, μιλάμε για από τις πιο όμορφες πόλεις που έχω δει στη ζωή μου. Περπατάς πάρα πολύ. Είναι ωραία κεντρική αγορά. Θα θέλω να ξαναπάω για να πάω και στην πόλη των τεχνών και των επιστημών που την έχει σχεδιάσει ο Σαντιάγο Καλατράβα. Που είναι πάρα πολύ ωραία εκεί. Το Καστεγιόν είναι μια πιο ήσυχη περιοχή. Ωραία περιοχή, ήσυχη βέβαια. Μεγάλη σε πληθυσμό σε σχέση με το Villarreal, το οποίο ουσιαστικά τι είναι μια βιομηχανική ζώνη. Ναι. Άμα πας δηλαδή στην περιοχή του Villarreal, δεν θα σ' αρέσει σαν πόλη. Κομμόπολη, whatever τι είναι τέλο πάντων. Έχουν χτίσει πάρα πολύ ωραία το γήπεδο και απ' έξω δηλαδή το έχουν σενιάρει, το έχουν σουλπώσει πάρα πολύ ωραία. Αλλά σαν περιοχή δεν λέει, είναι απλά μια βιομηχανική ζώνη. Ναι, ναι. Είναι σαν να πηγαίνει στη Θήβα, ας το Οκ. πω έτσι. Ε, το Καστεγιόν, επειδή είναι και η πρωτεύουσα της ομώνυμης επαρχίας, γιατί η αυτόνομη κοινότητα της Βαλένθια έχει 3 επαρχίες, το Καστεγιόν είναι και η μεγάλη περιοχή. Καστεγιόν δεν Άρα, πλάνα. Καστεγιόν είναι ένα πλάνα, μπράβο, ακριβώς. Και αυτή τη στιγμή έχει ομάδα που αγωνίζεται στη Segunda Division και ο πρόεδρος της, ο ιδιοκτήτης της, είναι ελληνικής καταγωγής. Ο Μπομπ Ο Βούλαν. Χαράλα, μπράβο, ο οποίος είναι Ελληνοκαναδός και είχε και μετοχές νομίζω στους Dallas Mavericks, Ναι, αν δεν κάνω λάθος. ναι. Ναι, το Καστεγιόν είναι έτσι μια ωραία ήσυχη περιοχή που Ήταν μπορείς ωραία να εμπειρία. περάσεις ωραία. Ωραία Ναι, ήταν εμπειρία θα ωραία. πει. Τη Βαλένθια όμως τη λάτρεψα. Τη Παρότι και Βαλένθια, είδες λίγο τα γήπεδα, έτσι λίγο το tour απ' ναι, έξω, ναι. νομίζω το Θεράμικα το είδες μόνο απ' έξω. Ναι, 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 το Θεράμικα το είδα απ' έξω. Αλλά το γήπεδο της Καστεγιόν μπήκα μέσα να δω πώς είναι. Ένα ωραίο γήπεδο 15.000 θέσεων. Ναι. Πολύ ωραίο. Ε, πάμε λίγο στο Μπερναμπέου, Μμμ, γιατί έχουμε ξεπεράσει τη μία ώρα που γράφουμε. Να μου μμμ. πεις λίγο πώς έζησες, τι συναισθήματα σου άφησε και πώς έζησες την περιγραφή στο κλασικό Ναι. και στη συνέχεια να μου πεις πώς έζησες το La Liga Experience και λίγα λόγια γι' αυτό. Λοιπόν, στο κλασικό, εντάξει, δεν μπορώ. Ήταν απίστευτο. Ήταν δηλαδή τρομερά τα συναισθήματα. Λίγο πριν βγούμε στον αέρα, δεν μιλούσα. Δηλαδή είχα βάλει τα ακουστικά και απλά χάζευα το γήπεδο. Έλεγα, φίλε, πού ήρθα. Δηλαδή το ζούσα, ήταν λες και έβλεπες ένα παιδί 5 χρονών που το που τον αφήνουν στην παιδική χαρά και είναι καλύτερη του. Έτσι το ένιωσα. Ήταν ένα παιχνίδι κιόλας το οποίο είχε και θέαμα, είχε και ανατροπές, είχε και την κρισιμότητα διότι η Real τότε με νίκη θα καθάριζε ουσιαστικά το πρωτάθλημα. Οπότε υπήρχε ένα αλφα ενδιαφέρον. Ε, εντάξει, εντάξει, είναι η πιο όμορφη εμπειρία που έχω ζήσει στη ζωή μου. Ό,τι πιο ωραίο έχω ζήσει στη ζωή μου. Τώρα, Το La Liga αναφορικά με Experience. το, αναφορικά με το La Liga Experience, ήταν κάτι το οποίο
είχε το δικό του ενδιαφέρον, δηλαδή μπήκαμε στα άδυτα της Χετάφε, πήραμε συνεντεύξεις από ποδοσφαιριστές, είδαμε το γήπεδο, είδαμε την περιοχή. Την ημέρα του αγώνα πήραμε συνεντεύξη μετά από τους πρωταγωνιστές του παιχνιδιού. Έτυχε μάλιστα να πάρω και συνέντευξη από τον Κάρλες Πέρεθ που αγωνίζεται στον Άρη, Μμμ. πριν πάει στον Άρη. Ή από τον Πέδρη ή από τον Ινιάκη Πένια που είναι τώρα στην Έλτσε. Μμμ. Κάτι το οποίο, εντάξει, εκείνη τη στιγμή έτρεμα λίγο, αλλά οκ. Έλεγα, εντάξει, μια ερώτηση και τέλος, γιατί δεν είχαμε και πάρα πολύ χρόνο. Ήταν μια πολύ όμορφη εμπειρία, πραγματικά, διότι ζήσαμε και λίγο το πώς είναι οι ομάδες, πόσο καλά οργανωμένες είναι οι ομάδες της La Liga, ακόμα και μια μικρομεσαία ομάδα, το πόσο σοβαρά αντιμετωπίζει το όλο ζήτημα αυτό με τις ομάδες και όλα αυτά. Τώρα θα το ζήσω πάλι στο Έλτσε, που θα είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Αρχές της χρονιάς, αρχές του 26, Ναι, έτσι. ναι, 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 ναι. Ωραία. Και επειδή κοντεύουμε στο τέλος της κουβέντας μας, του Μμμ, 45ου επεισόδιο του Sportscast, Θάνο, θέλω μμμ, να μου πεις λίγο, πρώτη τελευταία ερώτηση, λίγα λόγια για το πιο πρόσφατο ταξίδι που έκανες στη Στοκχόλμη, που είδες και ένα ΑΕΚ Στοκχόλμης μμμ, Χάκεν. Τι μμμ. διαφορετικό είδες εκεί και πώς ήταν η εμπειρία? Ήταν η πρώτη τελευταία ερώτηση αυτή, έχω άλλη μία. Ωραία. Αυτό ήταν ταξίδι. Διακοπές ήταν ουσιαστικά για να σου Αναψυχής, δώσω να ναι. καταλάβεις. Ταξίδι αναψυχής με την παρέα μου που έχω στην Ελλάδα. Και είχαμε πει, επειδή έχουμε και έναν φίλο που ζει εκεί, να πάμε να δούμε ένα παιχνίδι του Σουηδικού Πρωταθλήματος. Και μάλιστα σε αυτό το γήπεδο το οποίο είναι εντυπωσιακό, έχω να πω, σου πω, το Strawberry Arena. Η ΟΙΚΟ, όπως προφέρεται σωστά, ΟΙΚΟ, η ΑΕΚ που λέμε εμείς, είναι ΟΙΚΟ για εκείνους. Έπαιζε τότε για να πάρει ευρωπαϊκό εισιτήριο και ήρθε ισοπαλία με την Χέκεν 2-2. Σαν θέαμα, εντάξει, σαν ρυθμός ήταν καλός το ποδόσφαιρο. Δηλαδή, έβλεπες ωραίο ρυθμό, είχε φάσεις εκατέρωθεν. Θεωρώ όμως ότι το επίπεδο τους δεν είναι τόσο υψηλό. Ακόμα και σε σύγκριση με τις ομάδες από την Κύπρο, θεωρώ ότι ε, σαν, πώς να σου το πω, θα σου το πω αλλιώς. Οι Σουηδικές ομάδες και γενικά οι Σουηδοί ποδοσφαιριστές δεν έχουν τόση σκοπιμότητα στο παιχνίδι τους. Οκ. Του να πάρω το αποτέλεσμα, του να παλέψω, να αμυνθώ, να κλειστώ, να μπαίνω πιο δυνατά στις φάσεις, να παίξω με περισσότερο τσαμπουκά. Οι Σουηδοί, ως ποδοσφαιριστές και γενικά το Σουηδικό πρωτάθλημα, στο κομμάτι το τεχνικό, είναι πάρα πολύ καλοί. Ναι, Αλλά δεν έχουν την πονηράδα που λέμε. ναι, ναι, κατάλαβα. Και το Και γι' διαφορετικό αυτό, φαντάζομαι ήταν το VAR που δεν έχει, έτσι. ναι, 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 αυτό μου κάνει τρομερή εντύπωση. Αυτό μου κάνει τρομερή. Ενώ υπάρχει πάνω ψηλά, σαν cube πάνω που βλέπεις τις φάσεις Ναι. με τα replay, δεν υπάρχει VAR. Ζήσαμε εποχές προ-COVID που ήταν, Ναι, ήταν προ-VAR. ναι, ναι, Έζησες τις ναι, ναι, ναι. εποχές. Ναι, ναι, Ωραία. ακριβώς. Και τελευταία Ακριβώς. ερώτηση και Ναι, θα σε ευχαριστήσω. εγώ ευχαριστώ. Είναι, από εκεί σε γνώρισα, να το πω έτσι, να το πω έτσι στον κόσμο. Από εκεί Μμμ. έμαθα την ύπαρξή σου από το TikTok. Έκανες Μμ. βιντεάκια, σου άρεσε να κάνεις βιντεάκια για το ισπανικό ποδόσφαιρο και Ναι, μερικά από αυτά τα βιντεάκια που κάνεις είναι η διαδικασία περιγραφή αγώνων, διάφορα ναι, quiz ναι. με ισπανικά επίθετα αστεία. Πώς σου Ναι. ήρθε όλη αυτή η ιδέα και αν έχει ανταπόκριση στο TikTok? Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι αυτές τις ιδέες που με το TikTok και όλα αυτά. Είναι ουσιαστικά ερωτήσεις που δέχομαι πώς ξεχωρίζεις τους παίκτες, πώς γίνεται να τα θυμάστε όλα, πώς. Είναι ερωτήσεις που δέχομαι, οπότε είπα σε κάποια φάση, ωραία, θα το κάνω αυτό. Ναι. Και, και απλά ο κόσμος να δει τι συμβαίνει όταν περιγράφει κάποιος ένα παιχνίδι. Και είδα ένα σχόλιο το οποίο μου κάνει τρομερή εντύπωση από έναν ο οποίος μου έλεγε «Είμαι 43 ετών και μου λύθηκε μια πορεία από τα 13 μου». Και έχω μείνει κάγκελο. Και λέω ρε φίλε, κοίτα να δεις. Και όσον αφορά με τα ισπανικά επίθετα, ξέρεις, μαθαίνοντας τη γλώσσα και βλέποντας κάποια επίθετα, σου κάνει εντύπωση. Ναι. Και λες, όπα ρε φίλε, τον άλλον ξέρω εγώ το λένε Κασίγιας, που Κασίγιας είναι τα κουτάκια, τα μικρά κουτάκια. Τον άλλον το λένε Τόρρες, που Τόρρες σημαίνει είναι υπήργη, το Φερνάντο Τόρρες για παράδειγμα. Ή ο άλλος που τον λένε Ρέινα, Ρέινα είναι βασίλισσα, Ρέι είναι ο βασιλιάς. Ναι.
είναι άνδρας, ας πούμε, και το επίθετό του σημαίνει βασίλισσα. Εντάξει, έχει και αυτό το αστείο του. Και γενικά, επειδή η ισπανική γλώσσα είναι πάρα πολύ όμορφη, Ναι, αλλά στην πραγματικότητα λίγοι την ξέρουν και πολλοί πέφτουν, ξέρω εγώ, σε κάποια λάθη. Ε, είναι ωραίο το να ξέρεις μια γλώσσα και να προσπαθείς λίγο στον κόσμο να διορθώσεις κάτι το οποίο έχει στο υποσυνείδητό του. Παράδειγμα, θα σου δώσω ένα παράδειγμα. Ένα νησί το οποίο το ξέρουν όλοι και πάνε όλοι για πάρτι και όλα αυτά, όπως είναι η Μύκονος, η Ήμπιζα που λένε. ναι, αλλά δεν Δεν είναι η είναι Μπίζα, η... είναι η Δεν Μπίθα. είναι. Είναι η Μπίθα ή όπως τη λένε οι Καταλανοί γιατί μιλάνε καταλανικά εκεί, η Βίσα. Ναι, Η Μπίζα δεν είναι πάντως. Η ναι, Βίθα, ναι. ναι. Ωραία. Ναι, Οπότε, είναι οπότε ωραία ναι. αυτά και πολλές φορές το βλέπω και για τους συναδέλφους και το συζητάω και με συναδέλφους για, το, για τις προφορές τέλος πάντων και τις καταλήξεις, όχι μόνο για τα ισπανικά. Ναι. Δηλαδή, εγώ όταν που ήξερα γερμανικά όταν ήμουν μικρός, τα έμαθα, αλλά τα Μμμ. έχω ξεχάσει. Ή άμα είναι Ναι. άλλη γλώσσα που δεν ξέρω, ή τσέχικο ποδόσφαιρο που ασχολούμαι, Μμμ. όταν δεν ξέρω πώς προφέρεται ένας, ρωτάω. Έτσι και πολλές φορές Και ακούω, το είναι σωστό είναι ξέρω αυτό. εγώ, Ερνάντες. Και λέω είναι Μμμ. Ισπανός, δεν είναι Ερνάντες, είναι Ερνάντεθ. Άμα πάρεις τα Εκτός αν είναι καστιγιάνικα. ναι, εκτός αν είναι από τα Κανάρια νησιά που έχουν άλλη προφορά εκεί. Ναι, αλλά και στη Βαλένθια νομίζω κάποιους τους, νομίζω τον Αμπέλ Ρουίθ, δεν τον Μμμ. λένε που είναι από την περιοχή της Βαλένθια, νομίζω δεν τον λένε Αμπέλ Ρουίθ, το λένε Αμπέλ Ρουίς, κάπως έτσι το είχα δει κάπου. Κοίτα, κοίτα. Ανάλογα, ανάλογα. Άμα Αλλά είναι. εμείς δεν μιλάμε για τις διαλέκτους, δηλαδή πώς λέγεται Ναι, ναι, ναι. στα καταλανικά ή στα βαλενθιάνικα ή στα γαλλικιανά. Μμμ. Λέμε πώς λέγεται στη γλώσσα. Ότι Ναι, ναι, ναι. ο Φερνάντες θα είναι Αργεντίνος παράδειγμα Ή ή Βολιβιανός. Λατινοαμερικάνος. Ή Έτσι. Μεξικανός, ναι. Ναι, ή Μεξικανός. Αλλιώς θα είναι Φερνάνδες στα ισπανικά. Και καλός Βέβαια, κακός. βέβαια οι Ισπανοί, πες ότι είναι ένας Ισπανός και αναφέρεται σε έναν Αργεντινό που τον λένε Ερνάντες. Ερνάντες για παράδειγμα. Ο Ισπανός θα τον πει Ερνάντεθ. Ναι, Επειδή είναι έτσι η προφορά του. ναι, Θα υιοθετήσει τη δική του προφορά. Αυτό είναι μια άλλη κουβέντα βέβαια. ναι, Τέλος πάντων, όπως και να έχει, είτε Σαραγώσα είτε Θαραγώθα, δεν είσαι λάθος, ναι, για παράδειγμα. Ε, αλλά είναι το θέμα το τι προφορά χρησιμοποιεί ο καθένας. Εγώ, ναι, ας πούμε, χρησιμοποιώ την προφορά της Ισπανίας γιατί με βολεύει καλύτερα, νιώθω πιο άνετα. ναι. Τέλεια, πολύ ωραία. Μόλις ολοκληρώσαμε το 45ο επεισόδιο του Sportscast με τον Θάνο Λακιώτη, δημοσιογράφο αθλητικό που εργάζεται στην Κύπρο και κυρίως ασχολείται με τη Λα Λίγκα και τις περιγραφές αγώνων. Ευχαριστώ Θάνο για την τιμή. Εγώ ευχαριστώ. Εγώ σε ευχαριστώ, Πέτρο. Και για όσους ακούσατε και είδατε το βίντεο και το ηχητικό που θα παίξει και στο Spotify αλλά και στο YouTube και φτάσετε μέχρι αυτό το σημείο, να κάνετε ένα like στο βίντεο, ένα subscribe και μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι καλά.